Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σε όλες και όλους. Ελπίζω να είστε καλά και να είστε και σήμερα συντονισμένοι στην τηλεοπτική μας παρέα. Για τις επόμενες δύο περίπου ώρες θα είμαστε εδώ κοντά μαζί σας, να σας ενημερώσουμε και να σας κρατήσουμε συντροφιά με πολλά θέματα που έχουμε ετοιμάσει και για τη σημερινή εκπομπή και θέλουμε να μείνετε μέχρι το τέλος συντονισμένοι μαζί μας. Θα έχουμε και το κομμάτι της ενημέρωσης, αλλά και δόσεις γέλιου και έτσι χαράς προς το τέλος της εκπομπής. Να κλείσουμε λίγο όμορφα την εβδομάδα μας, τη δύσκολη αυτή εβδομάδα. Πάμε να σας υπενθυμίσω τους τρόπους επικοινωνίας με την εκπομπή. Τα βλέπετε και στο κάτω μέρος της οθόνης. Οφείλω να τα ξαναπώ. 6-9-70-42-47-82 για τα γραπτά σας μηνύματα. Απλή χρέωση του SMS που στέλνετε, εννοείται. Radio Epirus TV, ένα παπάκι, tenet.gr είναι το email του σταθμού, όμως το email της εκπομπής μας είναι oraepirupapaki@gmail.com. Σε αυτό στέλνετε θέματα που αφορούν την εκπομπή. Στο Radio Epirus TV, ένα παπάκι, tenet.gr, εννοείται μπορείτε να στέλνετε ό,τι θέλετε καθ' όλη τη διάρκεια του 24ωρου. Φυσικά, μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας και μέσω της σελίδας μας στο Facebook. Η ώρα της Επίρου μας βρίσκεται με ελληνικούς χαρακτήρες, όπως επίσης η πιο παραδοσιακή. Επικοινωνείτε άμεσα και τηλεφωνείτε στο 26510-68541-68542. Λοιπόν, από χθες το βράδυ έχουμε νέους κανόνες, νέα περιοριστικά μέτρα που θα ισχύσουν για τις πορτοκαλί και κόκκινες περιοχές. Είδαμε να τα αναπτύσσει στο διάγγελμά του ο Πρωθυπουργός. Θα έτσι τα υπενθυμίσω. Από σήμερα λοιπόν σε εφαρμογή η απαγόρευση κυκλοφορίας από τις 12.30 το βράδυ μέχρι και τις 5 τα ξημερώματα και απαραίτητη χρήση μάσκας παντού. Ήταν κάτι που το είχαμε δοκιμάσει αυτό με τη χρήση μάσκας και τις προηγούμενες ημέρες. Ήταν από τις πρώτες περιοχές της χώρας η πόλη των Ιωνίνων και αμέσως μετά και η περιφερειακή ενότητα Ιωνίνων που ήταν ισχυρή η σύσταση για χρήση μάσκας μέσα έξω. Οπότε δεν νομίζω ότι αλλάζει κάτι ως προς αυτό, δεν αλλάζει κάτι πολύ και στην καθημερινότητά μας. Τα μαγαζιά, η εστίαση έκλειναν ούτως ή άλλως στις 12. Τώρα έτσι ουσιαστικά στέλνεται το μήνυμα από την κυβέρνηση ότι δεν θα πρέπει να κάνουμε άσκοπες μετακινήσεις μετά τις 12.30. Λοιπόν, αν και δεν ξέρω και κατά πόσοι έχουν τη διάθεση έτσι για άσκοπες μετακινήσεις και την ψυχολογία, είναι και αυτό πολύ σημαντικό. Πού να πας. Λοιπόν, πάμε τώρα να σας πω ότι χθες είχαμε νέο ρεκόρ αρνητικών κρουσμάτων στη χώρα. Άγγιξαν τα 882. Πολλά, 23 για την περιφερειακή ενότητα Ιωαννίνων. Ήταν κάπως μικρότερα κατά 9, μικρότερος ο αριθμός κατά 9 από την προχθεσινή ημέρα με το ρεκόρ των 32 θετικών κρουσμάτων με τον κορονοϊό. Τώρα να σας πω ότι σε Κόνιτσα, Ζαγόρι και Δοδόνη βρίσκονται κλιμάκια του Εθνικού Οργανισμού Δημόσιας Υγείας για δειγματοληψίες για να γίνουν τεστ. Και έτσι λίγο πολύ, έτσι πηγαίνει η δισογραφία. Θέματα θα δούμε και στη συνέχεια της εκπομπής μας. Επειδή είχε γίνει τις προηγούμενες ημέρες πολλής λόγος και μου στέλνατε μηνύματα για το τι γίνεται με το τσίρκο, πώς δόθηκε άδεια, από ποιον δόθηκε, γιατί υπάρχει τσίρκο εν μέσω αυτής της κατάστασης στην πόλη, να σας πω ότι ακυρώνεται η διοργάνωση, ακυρώνεται το πρόγραμμα παραστάσεων από το τσίρκο Μεντράνο στα Γιάννενα, όπως ανακοινώθηκε σήμερα από την εταιρεία παραγωγής. Σεβόμενοι και οι ίδιοι, όπως λένε, τα περιοριστικά μέτρα και την προσπάθεια να μην διαδοθεί ο κορονοϊός, λένε ότι αναστέλνουν τις παραστάσεις αυτές και αν μελλοντικά οι συνθήκες το επιτρέψουν, θα επιστρέψουν με νέο προγραμματισμό στην πόλη των Ιωαννίνων. Εμείς επειδή ψάξαμε και ρωτήσαμε για το τι ισχύει και πώς είχε δοθεί, γιατί μέχρι να πάρθει αυτή η απόφαση, έτσι υπήρχε ένα βρασμό στην πόλη για το ποιος έδωσε αυτή την άδεια κλπ. Η άδεια συγκεκριμένη, αυτό που είμαστε σε θέση εμείς να γνωρίζουμε, δίνεται από το Δήμο αλλά και από την Επιτροπή Διοίκησης του ΠΕΑΚΙ, με αποτέλεσμα αυτό όμως να έχει γίνει πολλούς μήνες πριν, όταν όπως με ενημέρωσαν, τον Ιούλιο μήνα, είχαμε 0 κρούσματα στην περιοχή. Κανείς δεν ήξερε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα και ότι θα φτάναμε στο σημείο αυτό και έτσι το τσίρκο, αφού υπήρχε η συμφωνία, έφτασε στην περιοχή. Είδε όμως ότι πώς έχουν τα πράγματα, ήρθαν και τα επιπλέον περιοριστικά μέτρα, με αποτέλεσμα οι άνθρωποι, η εταιρεία παραγωγής, όπως σας ανέφερα πριν από λίγο, να
λένε ότι αποχωρούν. Πάμε να δούμε τώρα τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων γρήγορα-γρήγορα, να πάρουμε μία γεύση από το τι συμβαίνει στην Ελλάδα και τον κόσμο και να επιστρέψουμε αμέσως μετά και με άλλα θέματα δικά σας που θέλετε να αναδείξουμε. Πάμε να ξεκινήσουμε με την Καθημερινή. Έγκλημα και βαριά τιμωρία για τη Χρυσή Αυγή. Στη φυλακή τα ηγετικά στελέχη. Να σας πούμε ότι αγνοεί τη τύχη του παπά. Έρευνες γίνονται ακόμη και στα Γιάννενα, όπως έχουμε μάθει και όπως έτσι επικοινωνείται τις τελευταίες ώρες και από τα αθηναϊκά μέσα. Ο κύριος Παπάς είναι άφατος και ακόμη και ο δικηγόρος, το έβλεπα νωρίτερα σε μεγάλο τηλεοπτικό σταθμό, κάνει έκκληση να επιστρέψει και να παραδοθεί. Λοιπόν, αυτά από το μέτωπο της Χρυσής Αυγής. Μητσοτάκης, τώρα έχουμε δύσκολους μήνες μπροστά μας. Απαγόρευση νυχτερινής κυκλοφορίας, μάσκα παντού και μήνυμα στους νέους. Είναι η είδηση από το Διάγγελμα. Ασπίδα κατά ντρόνους πάνω από τη Βουλή. Προστασία κυβερνητικών κτηρίων και άλλων ευαίσθητων στόχων με ειδικές κάμερες, ραντάρ και τζάμερ. Απειλή με έρευνα νότια της Κρήτης η Άγκυρα. Κοινώς το βιολί τους οι Τούρκοι. Ποιοι οφειλέτες χάνουν τον νόμο Κατσέλη. Εκαθάριση εξπρές 40.000 εκκρεμών αιτήσεων. Πάμε να δούμε το πρωτοσέλιδο των νέων. Πάρα πολύ ωραία. Στη φυλακή η Χρυσή Αυγή εκεί όπου ανήκει. Μιχαλολιάκος και Σία στις φυλακές Δομοκού. Ημέρα δικαίωσης για τον Παύλο Φίσα και τα θύματα της εγκληματικής οργάνωσης. Ολονύκτριο θρίλερ για τη σύλληψη του υπαρχηγού Χρήστου Παπά. Κορονοϊός, η ζωή μας με τα νέα μέτρα. Πώς διαμορφώνεται από αύριο η καθημερινότητά μας. Απαγόρευση κυκλοφορίας και στις πορτοκαλί περιοχές. Υποχρεωτική χρήση μάσκας, αύξηση της τηλεργασίας σε επιχειρήσεις και υπηρεσίες. Περισσότερη και αυστηρότερη έλεγχη. Πάμε να δούμε το πρωτοσέλιδο της εφημερίδας των συντακτών. Επιτέλους η Ναζί στη φυλακή, με τη χαρακτηριστική φωτογραφία από την εφημερίδα. Δεν θα περάσει ο φασισμός. Στο ίδιο έργο θεατές τώρα σε ό,τι αφορά τον κορονοϊό, γράφει η εφημερίδα νέα αρνητικά ρεκόρ, νέα μέτρα, παλιές συνήθειες. Πρόταση δυσπιστίας στον Υπουργό Οικονομικών, ΣΥΡΙΖΑ, να αποσυρθεί το πτωχευτικό νομοσχέδιο. Στην Αυγή. Μομφή για την αρπαγή της πρώτης κατοικίας, ο ΣΥΡΙΖΑ φέρνει στη Βουλή τον κρυπτόμενο Μητσοτάκη για να απολογηθεί στον ελληνικό λαό. Αρχίζει απόψε η τριήμερη συζήτηση της πρότασης δυσπιστίας κατά του Σταϊκούρα. Τσίπρας, δεν θα σας αφήσουμε να κατεδαφίσετε την προστασία της πρώτης κατοικίας και να πτωχεύετε τους Έλληνες. Νίκη της Δημοκρατίας και του Αντιφασιστικού Κινήματος, στη φυλακή η εγκληματική οργάνωση, οι εγκληματίες της ναζιστικής οργάνωσης. Τσίπρας, να ξαπλώσουμε, με συγχωρείτε, Τσίπρας, να ξυλώσουμε όλα όσα γεννούν το φασισμό. Δικαίωση, όχι το τέλος, ο αγώνας συνεχίζεται. Νέα έκρηξη κρουσμάτων, κρεσέντο θράσους από την κυβέρνηση απέναντι στους πολίτες. Πάμε να δούμε τι λέει ο ριζοσπάστης. Στο κελί η ηγεσία της εγκληματικής ναζιστικής οργάνωσης. Κουκουέ, αυτονόητη και αναγκαία απόφαση η φυλάκιση των Ναζί εγκληματιών. Δεν χωρά όμως κανένας εφησυχασμός μετά την καταδίκη τους, γιατί οι ρίζες του φασισμού είναι εδώ. Ολοκληρώνουν την επίθεση τραπεζών μονοπωλίων στη λαϊκή περιουσία. Αγώνας για ανατροπή του εγκλήματος σε βάρος της κατοικίας και του εισοδήματος του λαού. Πάμε στον Ελεύθερο Τύπο. Αλλάζουν όλα στο επίδομα της θέρμανσης. Πρώτη φορά επιδότηση για πετρέλαιο, φυσικό αέριο και καυσόξυλα. Νέο μοντέλο με βάση τη θερμοκρασία κάθε περιοχής αυξάνεται στα 600 ευρώ από 350 το ανώτατο ποσό. Μάσκα και νυχτερινή καραντίνα, πιο αυστηρά μέτρα σε Αθήνα, Θεσσαλονίκη και Πορτοκαλί περιοχές από το Σάββατο. Απαγόρευση κυκλοφορίας από τις 12.30 μέχρι τις 5, το ξανάπαμε. Τσίπρα σε απόγνωση γράφει εφημερίδα με πρόταση μομφής κατά Σταϊκούρα. Και να κλείσουμε με το πρωτοσέλιδο της ναυτεμπορικής. Καμπανάκι για μία στις τρεις μικρομεσαίες εταιρείες. ΓΕΣΕΒΕΣΕ, κίνδυνος για λουκέτα και απώλεια 105.000 θέσεων εργασίας.
πίσω από τα σίδερα Χρυσή Αυγή, έκτακτα μέτρα σε περιοχές επίπεδου 3-4, με θερμομέτρηση στο επίδομα θέρμανσης, προς νέο κούρεμα του ΑΕΠ και με μακροανατροπές από την Ελστάτ, δέσμη μέτρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης για ανάκαμψη κεφαλαιαγορών. Λοιπόν, θα μείνουμε σε αυτά σε ό,τι αφορά τα πρωτοσέλιδα. Μία παράκληση να κάνω για τους φίλους έτσι που θέλουν να επικοινωνούν μαζί μας. Να μην τηλεφωνείτε στο κινητό τηλέφωνο της εκπομπής. Παράκληση, γιατί έτσι δεν μπορώ, δυσκολεύομαι να βλέπω τα μηνύματά σας, που είναι πολλά. Και δεν θέλω να σας το κλείνω κιόλας, να σας απορρίπτω. Όποιος θέλει να επικοινωνεί μαζί μας τηλεφωνικά, μπορεί να το κάνει στο 2651-068-541-68-542. Αμέσως μετά, ο καλός συνάδελφος από το κοντρόλο, ο Σωτήρης, θα βάλει και τα στοιχεία επικοινωνίας της εκπομπής. Το λέω για όσους ίσως... για όσους συντονίζεστε μαζί μας. Έλυσαν όλα τα προβλήματα της χώρας. Ασχολούνται με τις ποινές. Γράφει ένα μήνυμα. Δεν ξέρω σε τι αναφέρεται. Δεν ξέρω αν αναφέρεστε στη δίκη της Χρυσής Αυγής. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω κάποιες φωτογραφίες. Κάποιες φωτογραφίες που εσείς μου στείλατε, φίλοι τηλεθεατές, και θέλετε να τις αναδείξουμε. Θέματα που σας απασχολούν. Θα ξεκινήσουμε με το πρώτο ΕΠΑΛ, ζημιές μέσα από το πρώτο ΕΠΑΛ. Ένα σχολείο που τελεί ακόμη ένα μήνα μετά υποκατάληψη, όπως με ενημερώνετε εσείς. Είναι απαράδεκτη, όπως μου λένε φίλοι τηλεθεατές και γονείς παιδιών που φοιτούν στο πρώτο ΕΠΑΛ, η κατάσταση εκεί. Μου στείλανε και τις φωτογραφίες από το εσωτερικό. Μιλάμε για μεγάλες ζημιές. Είδαμε σχολεία που είχαν κλείσει για 5-10 μέρες που υπέστησαν ζημιές χιλιάδων ευρώ. Εκεί δεν ξέρω. Αυτό είναι ένα μικρό δείγμα από το τι έχει συμβεί στο σχολείο. Δεν ξέρω τι θα γίνει όταν θα το παραλάβουν οι αρχές στα χέρια τους. Ειλικρινά δεν ξέρω. Είναι λυπηρό πάντως. Έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι τα αιτήματα των παιδιών είναι δίκαια. Καθένας έχει το δικαίωμα να ζητά κάτι το καλύτερο. Όμως νομίζω ότι δεν γίνεται. Δεν μπορεί αυτό να επιτευχθεί και η φωνή σας να φτάσει στο Υπουργείο, στην Υπουργό, στις τοπικές αρχές ή οπουδήποτε αλλού θέλετε να στείλετε το μήνυμα αυτό μέσα από αυτές τις εικόνες. Μηχανάκι τώρα μέσα στο σχολείο, λες και είναι αύριος χώρος εξωτερικός. Τι να πω, δεν ξέρω. Ελπίζω να μην είμαι εγώ τόσο αυστηρή και παράλογη. Πάμε να δούμε και τις άλλες φωτογραφίες. Είναι, για πάμε, Σωτήρη μου, τις έχει στείλει φίλος τηλεθεατής. Βλέπετε σε τι κακό χάλι βρίσκεται ο δρόμος από Μπάφρα προς Νεοκεσάρια, κοντά στο δημοτικό σχολείο. Πλημμυρίζει συνέχεια, λέει, ο δρόμος και δεν μπορούν να περάσουν. Υπάρχουν μέρες, λέει, που τα αυτοκίνητα δεν μπορούν να περάσουν. Κλείνει, μάλιστα, λέει, και ο δρόμος όταν βρέχει πολύ. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε, λέει, φίλος τηλεθεατής, γιατί σταμάτησε το έργο, ήρθε ο εργολάβος, ξεκίνησε το έργο και το παράτησε στη μέση. Και τώρα είναι τρεις φορές χειρότερα από ό,τι ήταν πριν. Μάλιστα. Ελπίζω να φτάσει στις αρμόδιες αρχές και να λυθεί το ζήτημα. Είναι κρίμα. Είναι πολλά έργα που έχουν παγώσει και είναι κρίμα, αλλά εκεί πέρα, επειδή έχει τύχει παλιότερα να πάω να κάνω ρεπορτάζ, είναι όντως προβληματική η κατάσταση το χειμώνα. Αυτό το πράγμα γίνεται όλο πισίνα. Κυριολεκτικά πισίνα. Λοιπόν, αν μας ακούνε από το Δήμο, να επιληφθούν έτσι να δουν τι γίνεται, γιατί έχει μπλοκάρει το συγκεκριμένο έργο και γιατί βρίσκεται στην κατάσταση αυτή που βρίσκεται ο δρόμος. Λοιπόν, για πάμε, Σωτήρη, να δούμε εάν έχουμε στην γραμμή μας, αν είναι μαζί μας, ο κύριος Γιώργος Φλούδας, ο πρόεδρος του Συλλόγου Εργαζομένων, είναι μαζί μας του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου. Να δούμε πώς έχει η κατάσταση. Θα σας πάω, φίλες και φίλοι, πάλι στο κομμάτι έτσι του κορονοϊού. Είναι κακά τα ψέματα, δύσκολη κατάσταση στα νοσηλευτικά μας ιδρύματα, ειδικά στο νοσοκομείο, το τριτοβάθμιο νοσοκομείο της περιοχής, το Πανεπιστημιακό. 43 άνθρωποι νοσηλεύονται στις τρεις πλέον μονάδες λιμωδών. Κύριε Φλούδα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κύριε Χρυστοφορίδου. Λοιπόν, παρακαλώ. Προς το χειρότερο η κατάσταση από την τελευταία φορά που τα είπαμε, πριν 10-15 μέρες. Προφανέστατα. Τα περιστατικά έχουν αυξηθεί. Υπάρχει αυτή τη στιγμή, υπάρχουν και περιστατικά από τους ηλικιωμένους από το γυροκομείο που
είναι ο μεγάλος ο αριθμός και η διαχείριση είναι αρκετά δύσκολη, γιατί καταλαβαίνετε αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να πάνε κάπου να παραμείνουν το επόμενο διάστημα. Θεωρώ ότι πρέπει να γίνει μια συνολική διαχείριση όχι μόνο από το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, αλλά γενικώς από την περιφέρεια, από το Δήμο. Πρέπει να συνδράμουν και οι όμορες υγειονομικές μονάδες και να αναλάβουν τις ευθύνες που τους αντιστοιχούν. Το νοσοκομείο το Πανεπιστημιακό αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε πολύ δύσκολη χρονική περίοδο. Βέβαια οι εργαζόμενοι με επαγγελματισμό και με υπευθυνότητα χειρίζονται όλο αυτό το χρονικό διάστημα την κρίση, αλλά είναι προφανέστατο ότι και το προσωπικό έχει κουραστεί, αλλά και η διαχείριση και το προσωπικό σε λίγο καιρό με τα συνεχή εσωτερικά προβλήματα που προκύπτουν είτε από θετικά κρούσματα εργαζομένων είτε από παρεμφερείς ζητήματα, θεωρώ ότι δεν μπορεί να λάβει το βάρος όλης αυτής της κρίσης ένα τριτοβάθμιο νοσοκομείο. Που αντιλαμβάνεστε, ένα τριτοβάθμιο νοσοκομείο, ο ρόλος του είναι πολύ πιο διαφορετικός. Μπορεί να ονομαζόμαστε αναπληρωματικό νοσοκομείο αναφοράς COVID στην 6η υγειονομική περιφέρεια, μάλλον είμαστε το βασικό νοσοκομείο αναφοράς στην 6η υγειονομική περιφέρεια. Και προφανώς επιδιώκουμε και η άποψή μου είναι ότι πρέπει έτσι να μας αντιμετωπίσουν και στη χρηματοδότηση και σε ό,τι έχει να κάνει με το σύνολο των ενεργειών τους στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο. Δεν μπορεί το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο εν μέσω τόσο σοβαρής κρίσης να μην έχει διοικητικό συμβούλιο. Κύριε είχαμε τις εκλογές για τους εκπροσώπους, έχουμε εκπροσώπους. Προλάβατε, γιατί εκλεγήκατε πανηγυρικά, έτσι. Θεωρώ ότι δεν αφορά αυτή τη στιγμή τους συμπολίτες μας το μέγεθος μιας νίκης ή οτιδήποτε άλλο. Θεωρώ ότι είμαστε πολύ προσγειωμένοι και εγώ ακόμη περισσότερο και καθυλωμένοι στο καθήκον μας, που αυτή τη στιγμή μας λέει ότι πρέπει να δούμε το μέγεθος της λειτουργίας του νοσοκομείου μας να είναι τόσο καλό ώστε να μπορέσει να αντέξει τη τόσο σοβαρή κρίση που αντιμετωπίζουμε. Κύριε Φλούδα, την προηγούμενη φορά που είχαμε συνομιλήσει, είχαν προκαλέσει αίσθηση οι δηλώσεις σας και ξέρετε, με έπαιρναν φίλοι τηλεθεατές και μου έλεγαν: είναι τόσο δύσκολα τα πράγματα. Δηλαδή, χτύπα ξύλο, αύριο μεθαύριο νοσήσουμε. Μπορεί να αναγκαστούμε να μεταφερθούμε σε άλλα νοσοκομεία, σε άλλες περιοχές. Θυμάστε, το είχατε πει αυτό και είχατε έτσι ταρακουνήσει λίγο και τα νερά, αλλά και τους συμπολίτες μας. Τώρα, με την τρίτη λιμωδόν σε εφαρμογή, που κι αυτή πάει να γεμίσει, είναι οριακή η κατάσταση. Τι θα μπορούσε να γίνει? Θα μπορούσε να ενισχυθεί, για παράδειγμα, το Χατζη Κώστα και να αποσυμφορηθεί λίγο η κατάσταση από εσάς? Εγώ έχω επισημάνει την κατάσταση και το μέγεθος του προβλήματος εδώ και πολύ καιρό. Το γνωρίζετε κι εσείς. Είναι σίγουρο ότι ο αριθμός των κρεβατιών 57 που είναι αυτή τη στιγμή για μονάδα λιμωδών, τουλάχιστον έχουν αναγνωριστεί σαν κρεβάτια για λιμώδη νοσήματα για COVID αυτή τη στιγμή. Θεωρώ ότι είναι οριακός ο αριθμός και προφανώς η αντιμετώπιση του νοσοκομείου Χατζη Κώστα αυτή τη στιγμή πρέπει να είναι ισχυρή. Πρέπει και με υγειονομικό προσωπικό να ενισχυθεί, αλλά και συγχρόνως να βρεθούν οι γιατροί που απαιτούνται για να καλύψουν ανάγκες COVID, γιατί δεν μπορεί το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο να μπει σε λειτουργία και άλλη μονάδα COVID πέραν των τριών που λειτουργούν. Καταλαβαίνετε ότι ούτε το νοσηλευτικό προσωπικό είναι σε επάρκεια, αλλά και το πιο σημαντικό είναι ότι οι γιατροί μας, μιλάω καθημερινά με τους γιατρούς, βρίσκονται πάνω από τα όρια τους, σε πολύ δυσμενή κατάσταση. Κάποιοι από αυτούς κάνουν 13 και πλέον εφημερίες. Καταλαβαίνετε, δεν μπορεί να πάρει το βάρος όλης αυτής της κρίσης ένα νοσοκομείο σε μια πόλη. Διαφορετικά δεν υπάρχει λόγος ύπαρξης και άλλο νοσοκομείο. Τα απλά μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε και εμείς. Τα δύσκολα πρέπει να φανούμε όλοι ενωμένοι και να βάλουμε πλάτη όλοι. Καταλαβαίνετε ότι αυτή η δήλωσή μου πιθανόν θα σχολιαστεί, αλλά δεν γίνεται να μιλήσω διαφορετικά.
πρέπει αυτή τη στιγμή να λάβουν την ευθύνη τους και τα δύο νοσοκομεία, για να αλλά και πέραν αυτών των δύο νοσοκομείων και τα άλλα νοσοκομεία της περιφέρειας, να λάβουν περιστατικά τα οποία, όπως αναφέρει και η ΕΚΤ, η υγειονομική περιφέρεια, είναι αντιμετωπίσιμα από μικρότερα νοσοκομεία. Γιατί καταλαβαίνετε ότι το μέγεθος του προβλήματος δεν είναι ίδιο σε όλους τους ασθενείς, υπάρχει διαβάθμιση. Κύριε Φλούδα, αυτό προϋποθέτει, για παράδειγμα, στο νοσοκομείο Χατζηκώστα, θα άνοιξαν το τελευταίο διάστημα οι συζητήσεις. Αυτό προϋποθέτει να έχουν προσωπικό. Για παράδειγμα, δεν μπορούν να λειτουργήσουν κλίνες COVID αν δεν υπάρχει πνευμονολόγος ή παθολόγοι. Έχουν μείνει 6-7 άτομα να παλεύουν στο Χατζηκώστα. Δεν θα μπω στην διαδικασία να συζητήσω για τον αριθμό νοσοκομείο που δεν υπηρετώ. Θα μπω στη διαδικασία να πω όμως ότι μπορούσαμε όλη αυτή τη χρονική περίοδο, όπως έκανε το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, να δημιουργήσει και τις υποδομές, αλλά και να ζητήσει το προσωπικό που απαιτείται για να λειτουργήσει σε μια πιθανή κρίση μια μονάδα λοιμωδών. Καταλαβαίνετε ότι δεν είναι αιχμή προς κάποιο πρόσωπο. Καταλαβαίνετε ότι είναι μία δήλωση αγωνίας, η οποία δήλωση πρέπει να αντιληφθούν οι πάντες, ότι πρέπει άμεσα και να ενεργοποιηθούν και στις υποδομές τους, αλλά και στο ανθρώπινο δυναμικό. Και η κατεύθυνση της διοίκησης του Χατζηκώστα, αλλά και η κατεύθυνση της υγειονομικής περιφέρειας και της περιφέρειας Υπήρου, αλλά και του Δήμου, που πρέπει να ενισχύσουν το νοσοκομείο Χατζηκώστα, να δημιουργηθούν αυτές οι υποδομές που απαιτούνται άμεσα, σήμερα, τώρα, μέσα στο Σαββατοκύριακο, για να μπορέσουμε να μιλάμε με καλύτερους όρους την επόμενη εβδομάδα. Μάλιστα. Το νοσοκομείο Χατζηκώστα το αφήνω εκτός. Όπως είπατε, θα μιλήσει, έτσι θα φιλοξενήσουμε και τον πρόεδρο του Συλλόγου Εργαζομένων εκεί. Αν έρθω πάλι στο δικό σας το νοσοκομείο, το νοσοκομείο που υπηρετείτε εσείς και προεδρεύετε στο Σύλλογο Εργαζομένων. Τώρα, τη δεδομένη χρονική στιγμή που βρισκόμαστε στο κόκκινο ουσιαστικά ως περιοχή, τι προσθήκες πρέπει να γίνουν? Τι πρέπει να γίνει, κύριε Φλούδα? Έχουμε χάσει την εικόνα, κύριε Φλούδα. Έχουμε χάσει την εικόνα, ενώ σας ακούμε. Ναι. Μας βλέπετε εσείς, κύριε Φλούδα? Ωραία, ωραία. Επανήρθε η εικόνα. Ωραία. Λοιπόν, για εσάς, αν μιλήσουμε για εσάς, τι θα πρέπει να γίνει? Προφανέστατα, η ενίσχυσή μας αυτή τη στιγμή με 3 γενικούς γιατρούς και οι 20 υπάλληλοι που περιμένουμε τις επόμενες μέρες είναι ένα νούμερο το οποίο είναι ικανοποιητικό να καλύψει την ανάγκη της τρίτης ΜΕΛ, της τρίτης κλινικής μονάδας λοιμωδών. Αλλά αυτό είναι, επειδή δεν είναι, είναι πολύ ωριακό ο αριθμός και των ασθενών, αλλά και της όλης διαδικασίας, τι θα αντιμετωπίσουμε το επόμενο διάστημα. Πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για το χειρότερο και αυτή την προετοιμασία δεν μπορεί να την κάνει προφανώς ένα πρόσωπο, ο διοικητής και ο αναπληρωτής διοικητής. Είναι απόφαση που πρέπει να πάρθει από ένα συλλογικό όργανο και σας είπα και πριν ότι δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να μην έχουμε διοικητικό συμβούλιο, επαναλαμβάνω και πάλι. Πρέπει άμεσα να γίνει αυτό το συντομότερο. Οι αρμόδιοι πρέπει να ενεργοποιηθούν και πρέπει άμεσα να γίνει αυτό. Αντιλαμβάνεστε ότι η κρίση αυτή μας έκανε να σκεφτόμαστε διαφορετικά και εμείς σαν εργαζόμενοι στα νοσοκομεία σκεφτόμαστε διαφορετικά. Η διάθεση προσφοράς υπάρχει στο μέγιστο, αλλά η κόπος είναι πολύ μεγάλη, αλλά και να αντιληφθείτε ότι το προσωπικό είναι καταπονημένο και σωματικά αλλά και ψυχολογικά από το μήνα Μάρτιο. Αντιλαμβάνεστε, κάποιοι από εμάς ούτε άδειες, ούτε αυτό που μπορούν να χαρεί κάποιος, δεν μπορέσαμε το τελευταίο διάστημα να δούμε καν τις οικογένειές μας. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι μια σοβαρή κρίση, έτσι την αντιμετωπίζουμε με σοβαρότητα και υπευθυνότητα. Αλλά από εκεί και πέρα η πολιτεία πρέπει να βάλει ένα μεγαλύτερο χέρι βοηθείας στα προβλήματα που προηγουμένως ανέφερα. Μάλιστα. Μένει να τα δούμε αυτά, γιατί πολλές σκέψεις γίνονται, πολλές επισκέψεις γίνονται και από το διοικητή της ΕΚΤΗΣ είπε. Το θέμα είναι αυτές να έχουν να προσφέρουν κάτι και να δώσουν κάτι στον τόπο. Σε εμάς θεωρώ ότι η επίσκεψη ήταν ιδιαίτερα σημαντική, γιατί
μας δόθηκε ευκαιρία και να δείξουμε ακριβώς τι έχουμε κάνει όλο αυτό το διάστημα και διαζώσεις να δει κάποιος τι ακριβώς συμβαίνει στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο. Και συγχρόνως άμεσα μέσα στο Σάββατο, εφόσον ενεργοποιήθηκε η κλινική, η τρίτη κλινική, με τηλεφωνήματα, με ενέργειες και από τη δικιά μας πλευρά ενεργοποιήσαμε την έκτη ΥΠΕ και μας δόθηκε ο αριθμός των εργαζομένων που απαιτούνταν για να συμπληρώσουν τους ήδη υπάρχοντες στην συγκεκριμένη κλινική Λιμωδών. Δεν πρέπει να εφησυχάσει κανείς. Θεωρώ ότι πιθανόν η κρίση αυτή που αυτή τη στιγμή είναι στα Γιάννενα μπορεί να βρεθεί σε μια διπλανή πόλη το επόμενο διάστημα. Πρέπει να είμαστε ιδιαίτερως προσεκτικοί, να τηρούμε με αυστηρότητα τα μέτρα και να είμαστε προσιλωμένοι εμείς εργαζόμενοι στα νοσοκομεία και στο καθήκον μας και να είμαστε στη διάθεση για αυτό που έχουμε ταχθεί. Και να είναι θωρακισμένα και αυτό που είπατε και όλα τα νοσοκομεία και τα περιφερειακά νοσοκομεία. Γιατί δεν ξέρουμε, για παράδειγμα, εάν συνεχίσει έτσι η κατάσταση και αρχίσουν, για παράδειγμα, όπως λέτε, να αυξάνουν τα κρούσματα σε μια γειτονική περιοχή, στην Άρτα, στην Πρέβεζα, δεν ξέρω, τυχαία το αναφέρω, στη Θεσπρωτεία που είχε κρούσματα, τι θα γίνει, πού θα πάνε όλοι αυτοί οι άνθρωποι? Προς τιμή όμως του νοσοκομείου Φιλιατών, να ξέρετε ότι περιστατικό το προηγούμενο διάστημα και το κράτησε. Και όσο μπορούσε να αντιμετωπιστεί το συγκεκριμένο περιστατικό, παρέμεινε φιλιάτες. Από χτες βρέθηκε στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, γιατί προφανώς δεν μπορούσαν να αντιμετωπίσουν κάποια ζητήματα. Ναι, είχε αρχίσει όμως και έπεφτε και το ενδεχόμενο να βρεθεί και στην Πάτρα ενδεχομένως. Η διάθεση όμως του Νοσοκομείου Φιλιατών ήταν σημαντική και θεωρώ ότι με αυτή την φιλοσοφία πρέπει να δούμε το επόμενο διάστημα στο σύνολό του στην 6η Υγειονομική Περιφέρεια. Γι' αυτό είμαστε σε μια υγειονομική περιφέρεια, το σύνολο των νοσοκομείων, να έχουμε διάθεση όχι να βοηθήσουμε μόνο στα λόγια, να βοηθήσουμε στην ουσία, στην πραγματικότητα, να αντιμετωπίσουν και περιστατικά και εκεί που υπάρχουν περισσότερες υποδομές ή προσωπικό, να υπάρχει η διάθεση προσφοράς το ένα νοσοκομείο στο άλλο. Μάλιστα. Κλείνοντας, εικόνα δεν έχετε καθόλου από το πότε θα μπορεί να λειτουργήσει το Διοικητικό Συμβούλιο, να συσταθεί? Έχω επικοινωνήσει άπειρες φορές και με την πολιτική ηγεσία και με ανθρώπους που ενδιαφέρονται για την λειτουργία του νοσοκομείου. Προφανώς κάποια προβλήματα αντιμετωπίζει το Υπουργείο Υγείας και δεν βρέθηκε να δώσει λύση από το μήνα Ιούλιο για ένα τόσο μεγάλο νοσοκομείο. Αυτά τα προβλήματα λήξουν σήμερα και τη Δευτέρα από εβδομάδα να έχουμε Διοικητικό Συμβούλιο. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση. Ας το δουν οι ίδιοι τι προβλήματα έχουν και δεν ορίζουν Διοικητικό Συμβούλιο. Σε καμία των περιπτώσεων δεν φταίνε ούτε οι εργαζόμενοι αλλά ούτε οι πολίτες της περιοχής να υπολοιπόμαστε σε ένα τόσο σημαντικό όργανο που θα μπορούσε να δώσει λύσεις αυτή τη χρονική περίοδο. Εδώ είναι οι βουλευτές, τα πολιτικά και κομματικά όργανα για να τα μεταφέρουν αυτά. Μπορούν να ασκούν πιέσεις και για τόσο σημαντικά ζητήματα. Τα γνωρίζουν και οι βουλευτές, τα γνωρίζουν οι πάντες στο νομό μας, κυρία Χριστοφορίδου. Ας αναλάβει ο καθένας από το μερίδιο της ευθύνης που του αντιστοιχεί. Σωστά. Εγώ πραγματικά σαν εκπρόσωπος εργαζομένων έκανα πάνω από αυτά που μπορούσα να κάνω για το συγκεκριμένο ζήτημα. Μάλιστα. Κύριε Φλούδα, σας ευχαριστώ. Θα είμαστε σε επαφή ούτως ή άλλως όλο το επόμενο διάστημα για να δούμε πώς θα πηγαίνουν τα πράγματα στο μεγαλύτερο, όπως είπατε, νοσοκομείο, στο δεύτερο μεγαλύτερο νοσοκομείο της χώρας. Δεν μιλάμε μόνο για μεγάλο νοσοκομείο της υγειονομικής μας περιφέρειας. Τα στοιχεία έδειξαν ότι είναι το δεύτερο σε επισκεψιμότητα μεγαλύτερο νοσοκομείο της χώρας, το Πανεπιστημιακό. Εγώ έχω μία τελευταία υποχρέωση, κυρία Χριστοφορίδου, από την θέση που κατέχω, να κάνω μία τελευταία έκκληση προς τους πολίτες μας. Να τηρούν με αυστηρότητα και με προσήλωση τα μέτρα και θα βγούμε νικητές όλοι αν είμαστε ιδιαίτερως προσεκτικοί. Κρίση είναι, θα περάσει. Θεωρώ ότι μέσα από αυτή την κρίση θα βγούμε πιο σοφοί και πιο δυνατοί όλοι μας. Να μην μας πάρει η κάτω βόλτα, διότι τότε κανείς δεν θα μπορέσει να σταθεί. Είναι βέβαιο ότι χρειάζεται να είμαστε δυνατοί αυτή τη χρονική περίοδο και σίγουρα θα βγούμε νικητές στο επόμενο διάστημα. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ. Με αισιοδοξία να κλείσουμε για να μην θεωρούμε ότι όλα είναι μαύρα. Χρειάζεται να είμαστε αισιόδοξοι. Αν δεν είμαστε αισιόδοξοι, δεν θα γίνει τίποτα.
Δίκιο έχετε. Ευχαριστώ πολύ. Καλό απόγευμα. Ευχαριστώ. Καλό απόγευμα. Να είστε καλά. Λοιπόν, πάμε σε μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο. Συνεχίζετε να μπαίνετε και στο live streaming της εκπομπής www.epirustv1.eu ή αλλιώς στη σελίδα μας στο Facebook και στη σελίδα του σταθμού μας, το Epirus TV1. Μπορείτε να μας βλέπετε από όπου και αν είστε. Διάλειμμα και επιστροφή. Τώρα και για λίγες μέρες στα καταστήματα IKEA και στο IKEA.gr έχετε δωρεάν μεταφορά με αγορές επιπλέον πάνω από 200 ευρώ. IKEA. Ζούμε μαζί. Εάν θέλετε δωρεάν θέρμανση από τη φύση, αντλία θερμότητας Mitsubishi Electric. Τώρα κάθε σπίτι απολαμβάνει μοναδική θέρμανση και ζεστό νερό χρήσης χωρίς πετρέλαιο, λέβητες και καμινάδες. Οικονομία έως και 70% σε σχέση με το πετρέλαιο. Η εγκατάσταση γίνεται χωρίς επεμβάσεις στο εσωτερικό του σπιτιού. Η κορυφαία σειρά αντλιών θερμότητας Mitsubishi Electric με τη μοναδική στον κόσμο τεχνολογία Zubandan εγγυάται την τέλεια λειτουργία της ακόμη και σε ακραίες θερμοκρασίες έως μείον 25 βαθμούς Κελσίου χωρίς την υποβοήθηση ηλεκτρικής αντίστασης. Ψήξη θέρμανση ύλη. Σπύρου Λάμπρου 78 Ιωάννινα. Τηλέφωνα 30069 και 30200. Σαν ειδικός, επιλέγω κοτόπουλο Πίντος για ασφάλεια, ταϊσμένο με 100% φυτικές τροφές. Σαν μητέρα, επιλέγω Πίντος για φρεσκάδα. Σε νέα συσκευασία, με προστατευτική ατμόσφαιρα. Σαν Ελληνίδα, επιλέγω Πίντος για νοστιμιά, με αναγραφή ταυτότητας προέλευσης από ορεινή φάρμα Πίντος. Επιλέγω κοτόπουλο Πίντος για τριπλή σιγουριά. Εσείς? Για τριπλή σιγουριά, πρώτη η Πίντος. Τα νόστιμα ορεινά κοτόπουλα, τώρα με ταυτότητα προέλευσης. Πόσα είναι τα βασικά χρώματα? Πόσες είναι οι βασικές αποχρώσεις τους? Πόσες είναι οι τεχνικές αποτύπωσεις τους? Πώς επιλέγουμε το κατάλληλο χρώμα για κάθε χώρο του σπιτιού? Επειδή ο κόσμος δεν είναι ασπρόμαυρος, πολλά τα ερωτήματα, μία η επιλογή. Χρώμο επιλογή, Πολύβιος Καράς. Εδώ βρίσκει την απάντησή του κάθε ερώτημα, τη λύση του κάθε πρόβλημα. Η βαφή εναρμονίζεται με το περιβάλλον. Η τεχνοτροπία αποπνέει φινέτσα. Χρώμο επιλογή, Πολύβιος Καράς. Δημιουργείς, επισκευάζεις, αναπαλαιώνεις, ανακαινίζεις με τη βοήθεια και την καθοδήγηση έμπειρων τεχνητών. Χρωμοεπιλογή Πολύβιος Καράς. Γεωργίου Παπανδρέου 71. Τηλέφωνο 26510-21443. Με άνετο πάρκινγκ για πιο εύκολες αγορές. Επισκεφτείτε μας στην ηλεκτρονική μας σελίδα www.χρωμοεπιλογή.gr. Χρωμοεπιλογή Πολύβιος Καράς. Η επιλογή είναι δική σου. Όταν οι επιθυμίες για τελειότητα δεν περιορίζονται. Η ανάγκη για πείρα και εξειδίκευση είναι αδιαπραγμάτευτη. Η επιλογή είναι μία. Νικόλαος Διάκος ΑΕ. Είδη γύμνης, πλακάκια υδραυλικά. Χρώματα, θέρμανση όλων των ειδών και ηλιακής ενέργειας. Σίδερα, πάνελ, συστήματα εξωτερικής θερμομόνωσης. Μηχανήματα και θερμοκήπια. Νικόλαος Διάκος ΑΕ. Προτάσεις υψηλής αισθητικής για το μπάνιο. Με υπογραφές των καλύτερων εταιριών. Αντιπροσώπευση από το 1968. Νικόλαος Τζιάκος ΑΕ. Στα Ιωάννινα, 7ο χιλιόμετρο Ιωαννίνων Αθηνών. Τηλέφωνα 26510-85-185-186-187. Και στη Φιλιππιάδα, Σόλωνος Γκίκα 50. Τηλέφωνα 26830-22588-22852. Και στο ίντερνετ www.tziakos.gr. Νικόλαος Τζιάκος ΑΕ. Υπογράφει χώρους ποιότητας. Κάποια άνευ είναι καλύτερα από τα με. Διάλειμμα άνευ συμβιβασμών. Βόλτες άνευ προγράμματος. Εικόνες άνευ φίλτρου. Βουτιές άνευ αναστολών και χορός άνευ τέλους. Για αυθεντική γεύση μπύρας άνευ αλκοόλ, Φίξ άνευ. Απόλαυση άνευ προηγουμένου.
Εδώ και χρόνια σεβόμαστε τους εσωτερικούς σας χώρους και τους δίνουμε ζωή. Βάζουμε το γούστο σας σε κάθε γωνιά. Βιοτεχνία επίπλου Μπάρτζιος. Κατασκευή κουζίνας με κορυφαία συστήματα κίνησης. Πόρτες εσωτερικές, εξωτερικές και θωρακισμένες. Όλα με στυλ και την υπογραφή της εταιρείας μας. Δουλάπες σε πολλά σχέδια και χρώματα. Έπιπλα μπάνιο. Σχεδιασμός, επιλογή υλικού, κατασκευή, τοποθέτηση. Βιοτεχνία επίπλου Μπάρτζιος. Βουνοπλαγιά Ιωαννίνου. Τηλέφωνο 26 510 62 442. Αλλά και στο www.bardios.gr. Όσο ψηλά και να φτάσεις, πάντα να θυμάσαι από που ξεκίνησες. Τη λίμνη, τη βροχή, τον καρπό, το πάθος και το όραμα αποτυπωμένα στα πρόσωπα γύρω μας. Γιατί είναι αυτά που μας έφεραν στην πρώτη γραμμή της γεύσης και της πρωτοπορίας. Και είναι αυτά που μας δίνουν τη δύναμη να πάμε ακόμα πιο ψηλά. Νητσιάκος. Αγαπάμε τον τόπο μας. Χρόνια στην Ήπειρο και τώρα σε νέες ιδιόκτητες εγκαταστάσεις στο 5ο χιλιόμετρο Ιωαννίνων Αθηνών. Ελαστικά και ζάντες Σταυράκης. Κέντρο διανομής Ήπειρου. Από τις 14 Σεπτεμβρίου στις νέες μας εγκαταστάσεις. Λοιπόν, εδώ είμαστε φίλες και φίλοι, επιστρέψαμε και όπως σας είπα, είχαμε τη δυνατότητα να συνομιλήσουμε νωρίτερα με τον πρόεδρο του Συλλόγου Εργαζομένων του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου. Όμως θα δώσουμε τη δυνατότητα να δούμε και να συνομιλήσουμε και με τον πρόεδρο του Συλλόγου Εργαζομένων του Νοσοκομείου Χατζηκώστα, του δεύτερου νοσοκομείου της πόλης μας, να δούμε πώς έχουν εκεί τα πράγματα. Είχε πέσει τις τελευταίες ημέρες στο τραπέζι της συζήτησης να ανοίξουν κλίνες COVID-19 και στο νοσοκομείο Χατζηκώστα, όμως δεν υπάρχει το απαραίτητο προσωπικό. Γίνεται, όπως ενημερώνομαι και θα μας τα πει ευθύς αμέσως ο κύριος Καρλαμπόκας, ένας αγώνας δρόμου από τους ίδιους τους εργαζόμενους να βρεθούν γιατροί που θα ενισχύσουν το νοσοκομείο στην προσπάθειά του αυτή για να καλύψει κάποια έτσι περιστατικά COVID. Καλησπέρα σας κύριε Καρλαμπόκα. Καλησπέρα σας και σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εγώ σας ευχαριστώ. Λοιπόν, πού βρισκόμαστε, πώς έχει η κατάσταση, γιατί έχουν γίνει αλλεπάλληλες συναντήσεις, συσκέψεις, επισκέψεις τις τελευταίες ημέρες. Δεν ξέρω αν έχουν βγάλει τελικά κάπου. Τα αποτέλεσμα θα τα δούμε από εβδομάδα. Mm-hmm. Δυστυχώς τα πράγματα θα πρέπει να είχαν εξελιχθεί πολύ νωρίτερα. Αυτό αποδεικνύεται από τους αριθμούς και από τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει το Πανεπιστημιακό Γενικό Νοσοκομείο Ιωαννίνων. Τα πράγματα θα πρέπει να ήταν πολύ καλύτερα, γιατί και χρόνος υπήρχε και διάθεση. Δυστυχώς, κατά καιρούς έχει διαρρεύσει στον τύπο και στα blogs που παρακολουθούμε ότι το Χατζηκώστα δεν θέλει να αναλάβει τις ευθύνες του, mm-hmm. όπως διαδίδεται. Θέλω να τονίσω το εξής, λίγο να μιλήσω, να πω δύο πράγματα για το νοσοκομείο αυτή τη στιγμή, πώς είναι και να βγάλει και ο κόσμος τα συμπεράσματά του. Στο Χατζηκώστα αυτή τη στιγμή και τα τελευταία χρόνια λειτουργεί μια παθολογική κλινική η οποία έχει δυναμικότητα για 50 κρεβάτια. Μια παθολογική κλινική 50 κρεβατιών, από ό,τι γνωρίζω, δεν υπάρχει πουθενά σε όλη την Ελλάδα. Αυτή η εξυπηρέτηση της κλινικής γίνεται από 8 γιατρούς, mm-hmm. εκ των οποίων ο ένας είναι ο συντονιστής διευθυντής, που δεν έχει την υποχρέωση να κάνει εφημερίες. Όμως ο ίδιος, επειδή εκτός από γιατρός είναι και άνθρωπος, mm-hmm. λόγω συναδελφικής αλληλεγγύης συμμετέχει κανονικά στις εφημερίες, όπως και οι υπόλοιποι συνάδελφοι.
Το ερώτημα που τίθεται είναι το εξής: πώς καταφέρουν αυτοί οι άνθρωποι με μια χωρητικότητα δυναμική τη παθολογική κλινική 50 κλινών, συν τις υπηρεσίες που κάνουν στο τμήμα επειγόντων περιστατικών και στα ύποπτα COVID στο Πολυδύναμο, πώς μπορούν και τα βγάζουν πέρα? Είναι δεδομένο ότι έχουν φτάσει στα όρια τους. Έχουμε μιλήσει χιλιάδες φορές, έχουμε κάνει έγγραφα, το έχουμε πει προφορικά. Γνωρίζουν όλοι ότι υπάρχει υποστελέχωση στο Χατζη Κώστα. Δυστυχώς δεν φροντίσανε αυτό να το καλύψουν, γιατί λίγο πολύ γνωρίζαμε όλοι τι θα έρθει. Δεν μπορεί να πει κανένας το αντίθετο. Γνωρίζουν όλοι τι συμβαίνει. Δεν υπάρχει κάποιος που μπορεί να δηλώσει άγνοια. Και αυτή τη στιγμή έχουμε έρθει στο σημείο να μην έχουμε αποτελέσματα. Ρωτάω εγώ πολύ εύλογα, με αυτό το προσωπικό, σε ποιες ευθύνες μπορεί να ανταπεξέλθει το Χατζη Κώστα αυτή τη στιγμή? Κύριε Καλαμπόκα, ποιανού ευθύνη είναι? Ευθύνη της κυβέρνησης, ευθύνη της έκτης υγειονομικής περιφέρειας, ευθύνη της διοίκησης? Ποιανού ευθύνη είναι που δεν έγιναν και δεν δρομολογήθηκαν όλα όσα λέτε και που έχουν απομείνει αυτοί οι λιγοστοί γιατροί να τα βγάζουν πέρα εν μέσω κορονοϊού με τόσες κλίνες? Ακούστε να σας πω λίγο κάτι. Θεωρώ καταρχήν ότι ο σχεδιασμός το να υπάρξουν στην έκτη υγειονομική περιφέρεια δύο νοσοκομεία αναφοράς και το ένα που αφορά την πόλη μας να αναφέρεται ως αναπληρωματικό ή ως εφεδρικό, θεωρώ ότι ο σχεδιασμός είναι λάθος. Θα έπρεπε να έχει υπάρξει πρόβλεψη τα νοσοκομεία, ακόμα και τα μικρότερα και τα περιφερειακά, να μπορούν ανά πάση στιγμή να δώσουν και αυτά τη βοήθειά τους σε αυτά τα δύο κεντρικά νοσοκομεία που τα ορίσαν ως αναφοράς. Παράλληλα, αφού τα ορίσαν ως αναφοράς και προσπάθησαν να τα στελεχώσουν για να τα εξοπλίσουν, έπρεπε σε δεύτερη φάση, γιατί υπήρξε ο χρόνος, να ακολουθήσουν και τα περιφερειακά. Βέβαια, για να τα λέμε και τα πράγματα όπως είναι, σε ένα διαγωνισμό που έγινε το 2018 που αφορούσε τους γιατρούς στο ΟΝΤΕΠ, εκεί ως αναφορά τους δύο, για εμάς τουλάχιστον, για τον νοσοκομείο Χατζη Κώστα, που αφορούσε δύο παθολόγους και ένα πνευμονολόγο, εκεί ο διαγωνισμός βγήκε άγωνος. Που σημαίνει ότι προφανώς δεν γνωρίζω για ποιους λόγους δεν υπήρξε ενδιαφέρον. Αν είχαν έρθει και αυτοί οι γιατροί, έστω και στα ΤΕΠ, θα υπήρχε μια διαφορετική αντιμετώπιση και με καλύτερη ευκαιρία των περιστατικών. Δυστυχώς δεν μπορέσαμε και εκεί. Επικουρικοί γιατροί, ούτε και από εκεί έχουμε δει φως που λένε, λαϊκιστή, γιατί δεν υπάρχει κανένας στη λίστα. Σίγουρα ο σχεδιασμός και η ευθύνη της υλοποίησης του σχεδιασμού βαρύνει την κυβέρνηση. Είναι και την πολιτική που σχεδιάζεται. Από εκεί και πέρα, μερίδιο ευθύνης μπορεί να διανεμηθεί κατεβαίνοντας την πυραμίδα οπουδήποτε. Μάλιστα. Το αποτέλεσμα είναι ότι σήμερα έχουμε έρθει σε αυτό το σημείο και δεν μπορούμε και εμείς ως νοσοκομείο να προσφέρουμε αυτά που θέλουμε και μπορούμε. Μάλιστα. Τώρα, πότε θα έχουμε εικόνα, θεωρείτε? Μου αναφέρατε νωρίτερα την επόμενη εβδομάδα, δηλαδή μέσα στην επόμενη εβδομάδα ίσως ξέρουμε την τύχη του Χατζη Κώστα, δηλαδή το αν θα φτάσει το κατάλληλο προσωπικό για να μπορέσουν να δημιουργηθούν και εκεί κλίνες COVID. Κοιτάξτε να δείτε, αυτή τη στιγμή το Χατζη Κώστα, το maximum μέρος και 30 ώρες, νοσηλεύει ύποπτα COVID ή επιβεβαιωμένα COVID στο Πολυδύναμο. Αν μπορέσουμε και έρθουν κάποιοι γιατροί, το minimum 4 που λέμε, και μιλάμε πάντα με το minimum, έτσι. Δεν σημαίνει ότι με 4 γιατρούς θα μπορέσουμε να κάνουμε τη δουλειά που μας αναλογεί, έτσι. Όπως και δεν μπορούμε να λέμε ότι 8 γιατροί είναι αρκετοί για 50 κλίνες δυναμικότητας μιας παθολογικής STEP και ύποπτα COVID. Όλα αυτά που λέμε είναι το minimum. Και το ιδανικό θα ήταν να ήταν πολύ περισσότερο, δεν το συζητάμε. Και όχι μόνο σε ιατρικό προσωπικό, αλλά ναι, και σε. Ναι, γιατί είναι το νοσηλευτικό, το παραϊατρικό, οι καθαρίστριες. Ένα νοσοκομείο, μακάρι να μπορούσε να δουλέψει μόνο με γιατρούς. Δυστυχώς δεν γίνεται αυτό. Ελπίζω όμως ότι από εβδομάδα θα ξεκινήσουν οι διαδικασίες που έχω ως πρόβλεψη ότι θα διαρκήσουν το πολύ 10 μέρες ως αναφορά, 10 με 15 μέρες ως αναφορά τον εξοπλισμό, που είναι απαραίτητη προϋπόθεση για να τηρηθούν το μίνιμουμ των κανονισμών ασφάλειας των εργαζομένων και φυσικά και των ασθενών. Παράλληλα με αυτό θα πρέπει να μπορέσουν να έρθουν και γιατροί
Φυσικά, μιλάμε, όταν μιλάμε για γιατρούς, μιλάμε εκ των ενώντων, είτε από ιδρύματα που λειτουργούν στην Ήπειρο. Είτε αυτά λέγονται κέντρα υγείας, είτε τόμοι ή άλλα νοσοκομεία. Που αυτή τη στιγμή μπορεί να υπάρχει δυνατότητα να μας παραχωρήσουν έναν γιατρό ή όχι. Αυτό θα το κρίνει βέβαια η ΕΚΤ. Νομίζω ότι υπάρχει μια εξέλιξη των τελευταίων ωρών που γιατροί από τις τόμοι μπορούν να έρχονται στα νοσοκομεία. Να συνεισφέρουν. Ναι, αυτό είναι μια θετική εξέλιξη. Mm-hmm. Μακάρι όμως να έχει γίνει πολύ νωρίτερα. Έτσι θα μας δίνονταν δυνατότητα να είμαστε πιο καλά οργανωμένοι mm-hmm. και να, τώρα να μιλάμε για άλλα θέματα και όχι για αυτό που δυστυχώς σήμερα καλούμαστε να μιλήσουμε. Μάλιστα. Τώρα, επειδή ναι, μεν τα νοσοκομεία τα βγάζουν πέρα δύσκολα και όχι μόνο στην περίοδο της πανδημίας, και να μην τα θυμόμαστε μόνο στην περίοδο της πανδημίας, που ούτως ή άλλως επιβαρύνει την κατάσταση ακόμη περισσότερο, πέρα από πνευμονολόγους, παθολόγους και, και άλλες ειδικότητες που χρειάζονται, όπως και νοσηλευτικό προσωπικό, υπάρχουν και άλλοι τομείς του νοσοκομείου που θα πρέπει να ενισχυθούν. Πού υπάρχουν, κατά την άποψή σας, τα μεγαλύτερα προβλήματα, σε ποιες κλινικές? Κοιτάξτε να σας πω κάτι. Μακάρι να μπορούσα να σας πω ότι έχουμε κάπου ένα τομέα που δεν έχουμε πρόβλημα. Mm-hmm. Το λιγότερο θα σας έλεγα ψέματα. Δυστυχώς, στο νοσοκομείο το δικό μας, το προσωπικό είναι γυρασμένο. Και δεν το λέω με την κακή έννοια. Είναι όλοι, οι περισσότερος κόσμος είναι λίγο πριν τη σύνταξη, έχει θεμελιώσει συνταξιοδοτικό δικαίωμα, οπότε ανά πάση στιγμή μπορεί να πει ότι παίρνω σύνταξη και φεύγω. Αυτό δυστυχώς δεν μας άφησε η δεκαετή κρίση που βιώσαμε και συνεχίζουμε, ακόμα κάποιοι, να μπορέσουμε να λύσουμε κάποια προβλήματα. Βέβαια τώρα ήταν μια ευκαιρία να επενδύσουν στο Εθνικό Σύστημα Υγείας και να στελεχώσουν τα νοσοκομεία, είτε αυτά θεωρούνταν νοσοκομεία αναφοράς, είτε περιφερειακά. Δυστυχώς, ακόμα δεν βλέπω κάτι τέτοιο. Θα μπορούσαν τώρα να έχουν εξοπλιστεί τα νοσοκομεία και να είχαν στελεχωθεί στο βαθμό που θα μπορούσαν. Γιατί, όπως σας είπα, υπήρχαν περιπτώσεις και προηγουμένως που κάποιες θέσεις έχουν βγει άγονες. Γιατί μην ξεχνάμε ότι πολύ ιατρικό προσωπικό, λόγω της κρίσης, έχει φύγει στο εξωτερικό. Οπότε, όπως καταλαβαίνουμε, οι επιλογές μικραίνουν στη χώρα μας. Μάλιστα. Πάντως, η αλήθεια είναι ότι το νοσοκομείο σας κρατά τα σκύπτρα σε ό,τι αφορά ένα νοσοκομείο κοντά στον πολίτη, ένα νοσοκομείο έτσι ανθρωποκεντρικό. Εγώ θα έλεγα ότι έχει ανθρώπινο χαρακτήρα, δεν είναι απρόσωπο. Mm-hmm. Προσπαθούμε αυτό να το διατηρήσουμε. Θέλουμε όμως τη βοήθεια της πολιτείας για να καταφέρουμε κάτι τέτοιο. Για να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε και τους χώρους που έχουμε ανά πάση στιγμή. Είναι δεδομένο ότι χωρίς τη βοήθεια της πολιτείας δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Έτσι είναι. Άρα εξελίξεις νομίζω και περισσότερα να πούμε θα έχουμε από την ερχόμενη εβδομάδα, κύριε Καλαμπόκα, και ελπίζω τα αιτήματά σας να ικανοποιηθούν. Ξέρω ότι κάνετε ως σύλλογος μεγάλο αγώνα και καμιά φορά θα πει κανένας ότι μπορεί να μην ήταν και δουλειά σας να τρέχετε για αυτά τα θέματα. Όμως φαίνεται ότι το πονάτε και το αγαπάτε το νοσοκομείο. Θέλετε, έτσι διεκδικείτε το καλύτερο και για τους εργαζόμενούς του, γιατί όταν θα είναι ομαλή λειτουργία του νοσοκομείου και θα είναι κάτω από καλύτερες προϋποθέσεις, έτσι θα είναι και η δουλειά όσων εργάζονται σε αυτό. Οπότε, ελπίζω να μην βρίσκετε εμπόδια στο δρόμο σας από εδώ και στο εξής. Αυτό ελπίζουμε και εμείς. Μακάρι να συμβούν αυτά όπως τα είπατε, έχετε απόλυτο δίκιο. Θέλουμε το καλό του νοσοκομείου, αντικατοπτρίζεται και στο καλό της κοινωνίας. Mm-hmm. Όταν ένα νοσοκομείο πηγαίνει μπροστά, όπως και να λέγεται αυτό το νοσοκομείο, τα αποτελέσματα θα τα δει η κοινωνία άμεσα. Τα καρπώνεται ακριβώς. Η κοινωνία, οι πολίτες τα καρπώνουν. Είναι δεδομένο αυτό. Mm-hmm. Το Χατζικώστα είναι ένα ιστορικό νοσοκομείο. Είναι η κοιτίδα της ιατρικής σχολής του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Όλοι τόσα χρόνια το πιστεύονται και το συμπονούν. Και οι συμπολίτες μας, είμαι σίγουρος για αυτό που λέω. Το εισπράττουμε καθημερινά, άλλωστε, όταν τους βλέπουμε στο νοσοκομείο. Αυτό θέλουμε να συνεχίσει και γι' αυτό ζητάμε την ενίσχυση και σε εξοπλισμούς, αλλά και σε προσωπικό. Το προσωπικό αυτή τη στιγμή, σας είπα και πριν, ανά πάσα στιγμή υπάρχουν κάποιες κατηγορίες
που δεν μπορούμε να προβλέψουμε τι θα γίνει σε ένα χρόνο από τώρα. Mm-hmm. Γιατί, για τον απλούστο λόγο, έχουν θεμελιώσει συνταξιοδοτικό δικαίωμα και ανά πάση στιγμή φεύγουνε. Άρα η πολιτεία πρέπει να μεριμνήσει. Και όχι μόνο με προσλήψεις επικουρικού προσωπικού, πρέπει να πάμε στη λύση που είναι και δίκαιη λύση, να πάμε σε προσλήψεις μόνιμου προσωπικού. Όπως επίσης δίκαιο θα ήταν το επικουρικό προσωπικό και οι άλλες σχέσεις εργασίας που εργάζονται πολλά χρόνια συνεχόμενα, όπως οι σχέσεις εργασίας μέσω του ΟΑΕΔ, και αυτοί οι άνθρωποι που έχουν περάσει και όλη την κρίση του COVID, να μπορέσουν να γίνουν μετατροπή στις συμβάσεις εργασίας τους. Mm-hmm. Για να νιώσουν και αυτοί ότι μπορούν να είναι σε ένα περιβάλλον εργασίας ανθρώπινα με ίσα δικαιώματα με όλους τους άλλους συναδέλφους, μιας και περνάνε ακριβώς τα ίδια πράγματα με τους υπόλοιπους συναδέλφους. Και προσφέρουν πάγιες και διαρκείς ανάγκες. Έχετε δίκιο. Έχετε δίκιο. Είναι θέματα ανοιχτά, θα πρέπει να τα δει πολύ σοβαρά η πολιτεία, να μην τα βάζει κάθε φορά κάτω από το χαλί και να θυμάται τους εργαζόμενους και τους γιατρούς στα νοσοκομεία σε περιόδους κρίσης, υγειονομικής κρίσης όπως αυτή. Λοιπόν, θα είμαστε εδώ για να τα συζητάμε όλα αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Καλαμπόκα. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Καλό απόγευμα. Να είστε καλά. Καλό σας απόγευμα. Λοιπόν, αλήθειες, πολλές αλήθειες ακούσαμε και από τον κύριο Καλαμπόκα. Πάντως, εγώ πρέπει να τους το αναγνωρίσω και να το πούμε αυτό, ότι γίνεται μια πολύ καλή προσπάθεια και από τους εργαζόμενους στο νοσοκομείο Χατζηκώστα, έτσι, για το καλύτερο δυνατό. Λοιπόν, θα πάμε στο Λεωνίδα το Ραβανό, θα πάμε στο συνεργάτη μας, έτσι θα συνδεθούμε με την Πρέβεζα σε πολύ πολύ λίγο, για να δούμε τι γίνεται έτσι στο κομμάτι του πρωτογενούς τομέα. Έχουμε τα πρωτοσέλιδά μας, έχουμε το πρωτοσέλιδο της Αγκρέντα που ασχολείται με την νέα κοινή αγροτική πολιτική. Έχουμε το πρωτοσέλιδο της Ήπεθρος Χώρα, όπου αναφέρει χαρακτηριστικά έρχεται σύγκληση άμεσων ενισχύσεων και νέο καθεστώς συνδεδεμένων. Είναι θέματα που θα τα δούμε μαζί και με τον Λεωνίδα και θα τα σχολιάσουμε. Λοιπόν, αν θέλεις, Σωτήρη, πάμε να διαβάσω σιγά-σιγά τα πρωτοσέλιδά μας και να συνδεθούμε με τον Λεωνίδα. Μπορούμε να ξεκινήσουμε με το πρωτοσέλιδο της Αγκρέντα, πολύ ωραία. Αγρότες και διαδοχή με ορίζοντα τη νέα ΚΑΠ, περισσότερες ευκαιρίες για νέους φιλόδοξους επιχειρηματίες αγρότες. Ξαναβρίσκει, λέει, τώρα την τιμή του το ελαιόλαδο, γράφει η εφημερίδα. Την ώρα που γράφεται όμως από πολλούς ότι υπάρχει και μεγάλο πρόβλημα με τους ελαιοπαραγωγούς. Πάνω από τα 5 ευρώ το κιλό στην Ιταλία και 3,80 στην Ελλάδα. Βλέπετε, πολύ κάτω από την Ιταλία το λάδι μας. Η λύση για την ντομάτα στο Κοτσάνι. Μετά από τις ζημιές από τον ιό, εξετάζουν το πώς θα λύσουν αυτά τα θέματα. Εμπόδιο τώρα η κατάτμιση αγροτικής γης. Πάμε να δούμε τι λέει το πρωτοσέλιδο της Ήπεθρου Χώρας. Πληρωμές, ποιοι και γιατί δεν πληρώθηκαν την προκαταβολή της βασικής. Κορονοενισχύσεις, ραβασάκια με ποινές για ανύπαρκτα κοπάδια μαζί με το τετράευρο. Έρχονται σύγκληση άμεσων ενισχύσεων και νέο καθεστώς συνδεδεμένων. Πάλλονται κάστρο ναι στην ευελιξία, όχι στην επανεθνικοποίηση της ΚΑΠ. Κομισιόν, γεωργία ακριβίας, δέσμευση άνθρακα και βιολογικά στη λίστα των ECO-SIMS. Στάβλητη, αλλάζει τη διαδικασία διοδότησης υφιστάμενων και νέων εγκαταστάσεων. Ελαιόλαδο, ξεκινάει η συλλογή. Και καπάρωσε τα 70 cents και βλέπει ψηλότερα το βαβάκι. Και άλλες ειδήσεις έτσι που αφορούν και τη μελισσοκομεία. Για παράδειγμα, το ΠΕΦΚΟ, γράφει η εφημερίδα, έσωσε τη φετινή παρτίδα. Βλέπετε ότι όλοι οι κλάδοι της γεωργίας και του πρωτογενούς τομέα και της κτηνοτροφίας αντιμετωπίζουν προβλήματα. Αυτό καταλαβαίνω, αυτό εισπράττω κάθε φορά από τις συζητήσεις μας έτσι, με το Λεωνίδα το Ραβανό, αλλά και από τα πρωτοσέλιδα που βλέπουμε. Λοιπόν, πάμε να τον καλησπερίσουμε, αφού είναι μαζί μας. Καλησπέρα, Λεωνίδα. Καλησπέρα, Έλενα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εγώ σε ευχαριστώ που είσαι εδώ. Λοιπόν, από πού να ξεκινήσουμε. Από πού να πρωτοξεκινήσεις, αυτό θα σου έλεγα. Από πού θες να ξεκινήσεις. Θα ξεκινήσουμε από τα αρνητικά, μπας και φτάσουμε στα θετικά και δώσουμε κουράγιο στον κόσμο. Από τη μία ιώσεις, από την άλλη φράγκο δεν υπάρχει, οπότε
Καταρχήν πληρωθήκαμε, έτσι. Ναι. Και με το που πληρωθήκαμε εξαφανιστήκανε. Όπως τα πήραμε, τα δώσαμε. Δεν έμεινε τίποτα στη τσέπη, έτσι. Σημασία έχει ότι για πρώτη φορά πληρωθήκαμε πιο νωρίς. Και κατά δεύτερον, ελέγχονται και οι ενισχύσεις, οι κορονοϊενισχύσεις, δηλαδή από τα μέτρα της πανδημίας και κάποια άλλα βιολογικά, κάποια καθυστερούμενα γενικότερα πληρωμών, τα οποία ήταν να πληρωθούν, φαντάζομαι, πριν ένα χρόνο. Δεν βαριέσαι, καλή αργά παρά ποτέ, λέει η παροιμία. Mm-hmm. Τώρα να ξεκινήσουμε για τις συνδεδεμένες και για την ΚΑΠ. Σήμερα στην ραδιοφωνική εκπομπή που έχω, μιλούσα με μια κυρία η οποία είναι στην Ελκό Δήμητρα και είναι στο Ινστιτούτο, στο πρώην Ινστιτούτο Μελισσοκομείας. Μου εξήγησε η γυναίκα ότι υπάρχει φιλότιμες προσπάθειες τουλάχιστον των Ινστιτούτων και του κράτους, αλλά από εκεί και πέρα, όπως να το συνδέσω και με το προηγούμενο θέμα που είχες, mm-hmm. ο άνθρωπος ζήταγε προσωπικό, έτσι. Το ίδιο πράγμα συμβαίνει και στον πρωτογενή τομέα. Μου έλεγε η κυρία Χατζίνα ότι εγώ, λέει, εκτελώ ακόμα και χρέη λογιστή. Φαντάσου ότι η δουλειά της είναι, ας πούμε, στη Μελισσοκομεία, έχει αναπτύξει κάποιες τεχνικές που είναι πρωτοπόρες, και λέει, για να φτάσουμε τους ξένους, για να φτάσουμε, δηλαδή στο παντρεύω τώρα την ΚΑΠ με όλο αυτό που θα σου πω. Mm-hmm. Η ΚΑΠ είναι για, το πρασίνισμα της ΚΑΠ είναι για τα βιολογικά, για νέες τεχνολογίες, για νέα μηχανήματα. Εμείς αγοράζουμε τρακτέρ πετρελοκίνητα, τα οποία είναι δεκαετίας, πενταετίας. Είναι παμπάλαια. Όταν η ΚΑΠ, ας πούμε, σου λέει ότι θέλω σύγχρονη τεχνολογία, εννοεί ρομπότ. Έτσι, όλα αυτά πρέπει να τα σκεφτούν. Θέλουν να έχουν πρωτογενή τομέα, πρώτο το κρατούμενο. Κατά δεύτερον, οι ξένοι, τουλάχιστον στην νοσοκομεία και σε διάφορα άλλα θέματα, είναι τουλάχιστον 30 χρόνια, 40 χρόνια μπροστά από εμάς. Εμείς δεν έχουμε λύσει βασικά προβλήματα. Άδειες σταυλικής εγκατάστασης. Από ό,τι θυμάμαι τον εαυτό μου, τουλάχιστον 5-6 φορές έχουν φωνάξει τους αγρότες να βγάλουν άδεια. Άλλοι δεν μπορούν να βγάλουν, άλλοι έχουν τσίγκια, άλλοι δεν μπορεί να φανταστείτε τι γίνεται. Γίνεται ένας μικρός χαμός και δεν μπορούμε να συνεννοηθούμε. Θέλει λοιπόν το κράτος να δώσει κίνητρα σε νέους, γιατί ακόμη και για καινούργια προγράμματα. Για να συμβαδίσουμε με τους Ευρωπαίους πρέπει να τρέξουμε. Και όταν λέμε πρέπει να τρέξουμε, ένας μήνας δικός μας πρέπει να είναι ένας χρόνος δικός τους. Αλλά αυτό είναι αρκετά δύσκολο και θέλει και πολιτική βούληση. Από εκεί και πέρα δεν βλέπω φως στον ορίζοντα, γιατί σας είπα προηγουμένως ότι εφόσον παίρνουμε τα χρήματα, περιμένουμε μία μέρα όλοι, άμα ρωτήσουν τους αγρότες, πότε πληρωνόμαστε, πότε πληρωνόμαστε. Α, ήρθε και αυτή η μέρα. Και που ήρθε, τι έγινε? Πληρώσαμε, βουλώσαμε κάποιες τρύπες και μείναμε πάλι τα πήκη ψύχρεμοι, όπως λέμε στη λαϊκή. Πολλοί φίλοι μου με παίρνουν τηλέφωνο για τους συναδέλφους εκεί στην Καρδίτσα. Και αυτοί, φανταστείτε, εμάς τώρα που είμαστε σε καλύτερη μοίρα, σε εισαγωγικά, από αυτούς τους ανθρώπους που καταστράφηκαν, δεν έχουν τριφύλια. Η παραγωγή είναι μειωμένη. Η παραγωγή που έχουμε εμείς είναι αρκετά μεγάλη, αλλά το κόστος είναι τεράστιο. Οπότε ένα δικό μας προϊόν, εν συγκρίση με ένα ξένο, έχει τεράστια διαφορά. Αυτά έχουν σκοπό να κάτσουν, να τα βάλουν κάτω και να πούνε, κύριοι, εμείς αυτό και αυτό και αυτό το πράγμα θέλουμε να κάνουμε. Μπορούμε να το κάνουμε. Και κατά δεύτερον, οι αγρότες θέλουν εκπαίδευση. Mm-hmm. Δεν είναι δυνατόν ένας αγρότης, το συζήτησα και με την κυρία Χατζίνα, ένας μελισσοκόμος, λέει, βάσει προγράμματος με 300 ώρες μπορεί να γίνει επαγγελματίας μελισσοκόμος. Όταν μου λέει για 10 ασθενείς πρέπει να ασχοληθείς τουλάχιστον από 500-600 ώρες. Δηλαδή, φαντάσου ότι εσείς οι γυναίκες έχετε ένα-δύο μικρά και όταν αρρωσταίνουν αγωνιάτε τόσο πολύ που τρέχετε σε γιατρούς. Φαντάσου τώρα έναν μελισσοκόμο που έχει ένα μελισσοσμένο σε κάθε κουτί, ας πούμε, 100-200 χιλιάδες μικρά και πρέπει να τα κάνει καλά. Για να μάθει όλη αυτή την τεχνική χρειάζονται ώρες. Πώς θα γίνουν αυτά? Στην Ελλάδα δυστυχώς έλα μωρέ, δεν βαριέσαι και θα μάθουμε. 300 ώρες με γίνεσαι μελισσοκόμος. Μου εξήγησε ότι παρά όλα αυτά τα προβλήματα πάλι είμαστε μπροστά. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ακόμα και τα τοπικά μας προϊόντα. Δεν βλέπω φως στον ορίζοντα. Φοβάμαι γενικότερα, γιατί λες και δεν θέλουμε να κάνουμε το βήμα. Εμείς, ξέρω εγώ, η κυβέρνηση, κάποιος πρέπει να το κάνει αυτό το βήμα. Για να πει, κύριε, όσοι εδώ κάναμε τα σφάλματά μας, τα προβλήματα, διάβασες προηγουμένως για τα κοπάδια. Ο πονηρός ο Έλληνας, ο κατεργάρης εισαγωγικά, δεν είναι όλοι έτσι. Σε όλα τα επαγγέλματα υπάρχουν κατεργάροι, δυστυχώς. Θα πάει να δηλώσει παραπάνω, γιατί για να βγάλει 200 και 2 χιλιάρικα και 3 χιλιάρικα. Χωράφια τα οποία ήταν δηλωμένα παράνομα και αυτό εκκρεμεί ακόμα. Να το δούμε, δηλώναν χωράφια, άλλος δήλωνε το βουνό ότι έσπαινε βαμπάκι. Δηλαδή έχουν γίνει εγκλήματα
στην Ελλάδα. Θα μου πεις μόνο στην Ελλάδα, γίνονται αυτά παντού γίνονται. Και στην Ισπανία, άμα θα πάτε, οι ελιές φτάνουν πιο κάτω από την Ελλάδα. Δεν ξέρω, ειλικρινά. Δεν ξέρω αν γίνονται παντού. Πάντως στην Ελλάδα, εμένα με στεναχωρεί ότι δεν υπάρχει διάθεση να αλλάξουν. Όλοι όταν βρίσκονται στην αντιπολίτευση τα καταγγέλουν και όταν έρχεται η ώρα της εξουσίας τα ξεχνάνε. Εγώ δεν είμαι στην αντιπολίτευση ούτε στην κυβέρνηση. Εμένα με ενδιαφέρει η δουλειά μου. Και εγώ επί 10 χρόνια τα λέω και θα τα λέω συνέχεια. Σημασία έχει να καταλάβουμε. Πρώτον, το μεγαλύτερο φταίξιμο, θα το ξαναπώ για άλλη μια φορά στην εκπομπή σου, ότι το μεγαλύτερο φταίξιμο είναι δικό μας. Πρώτον, δεν συνεργαζόμαστε. Όταν δεν συνεργάζεσαι, δεν μπορείς να διεκδικήσεις περισσότερα. Άμα εξαλείψουμε αυτό το πρόβλημα, από εκεί και πέρα αλλάζουν και πολλά πράγματα για μας. Όλοι οι μεγάλοι συνεταιρισμοί στο εξωτερικό διαπρέπουν για μέσους που έχουν γίνει πολυεθνικές και υπάρχουν επενδυτές. Ζούμε σε ένα καπιταλιστικό σύστημα, θέλουμε δεν θέλουμε. Άλλοι τους αρέσει, άλλους δεν αρέσει. Εγώ αναρωτιέμαι, ας πούμε, που δεν έχω και τόσες πολλές γνώσεις, ούτε κανένα μάστερ, ούτε πανεπιστημίου γνώσεις. Τεχνική σχολή έχω τελειώσει. Πώς είναι δυνατόν, ας πούμε, στην Δανία ή στην Ολλανδία ένας συνεταιρισμός να διαπρέπει και στην Ελλάδα είμαστε τη δεκάρα, που έλεγε ο συγχωρεμένος ο πατέρας μου, όχι γιατί πήρες εσύ, όχι γιατί έκανα εκείνο, γιατί έκανα τ' άλλο. Είναι μετρημένοι στα δάχτυλα συνεταιρισμοί στην Ελλάδα, οι οποίοι πάνε καλά. Παραδείγματος χάρη, εδώ ένας κοντάς μας είναι στα Καλάβρητα, ο οποίος πληρώνει γάλα 1,17. Έτσι. Όταν βλέπει ο κτηνοτρόφος και ακούει ο κτηνοτρόφος 1,17 και αυτός πληρώνεται 1 ευρώ, ας πούμε, που συνεργάζεται με κάποιον ιδιώτη και καλά κάνει, είναι μεγάλη διαφορά στην τιμή. Άρα αυτά τα 20 λεπτά για να τα πληρώνουν συνεταιρισμό, κάτι παραπάνω γίνεται. Βλέπουμε Βελβετό, υπάρχουν στην Κρήτη, υπάρχουν στην Άουσα συνεταιρισμοί, οι οποίοι είναι εξαίρετοι. Όλα αυτά τα έχουμε αναρωτηθεί εμείς οι αγρότες. Ή ας είμαι εγώ καλά και ας πεθάνω δίπλας. Για να το πούμε και στη μάσκα, έτσι, που δεν σου φωνάζω, απλώς. Αν δεν φορέσω εγώ τη μάσκα, μας λένε ο άλλος, βάλτε τη μάσκα. Πόσες φορές πρέπει να το πει, αφού σου λέει, βάλτε να για καλό δικό σου και όλων μας. Δηλαδή, ας είμαι εγώ καλά και ας πεθάνει ο διπλανός μου, δεν είναι αυτά τα πράγματα. Δεν είναι λύσεις, δυστυχώς. Ο Έλληνας σκέφτεται και το μεγαλύτερο πρόβλημα του Έλληνα για μένα και πιθανόν και το δικό μου, γιατί εγώ δεν κρύβομαι από το δάχτυλό μου πίσω, ούτε μπορεί να είμαι τέλειος. Είναι θέμα παιδείας. Όταν έχουμε παιδεία και υπάρχει σεβασμός ο ένας τον άλλον, όλα γίνονται καλύτερα από το να είσαι μόνος σου και να λες. Και εγώ θα προτιμούσα να ήμασταν 20-30 παραγωγοί και να βγάζαμε μια λεμονάδα. Στο λέω, γιατί και εγώ κάπου θα ζοριστώ, δεν θα μπορώ να κλείσω 5-10 δουλειές. Μου έχουν προτείνει να πάω στο εξωτερικό σε εκθέσεις. Πού να πάω, με τι, με 100 και 200 μπουκάλια και να σου πω εγώ τόσα μπορώ να βγάλω. Δεν γίνονται έτσι δυστυχώς. Δηλαδή, ακόμα και στη δουλειά μου έχω και εγώ σοβαρό πρόβλημα. Δηλαδή, πρέπει να βρω άλλους 10-15, ούτως ώστε να αυξηθώ. Και εγώ δεν τα έχω καταφέρει να σου δώσω κατά την πορεία. Τα λέω, αλλά και αυτό σου λέω δεν κρύβομαι πίσω από το δάχτυλό μου. Αλλά από εκεί και πέρα πρέπει να καταλάβουμε εμείς οι αγρότες, αλλά να καταλάβουν και οι πολιτικοί με όμικρο γιώτα και την πολιτική που ασκούνε. Θέλουμε πρωτογενή τομέα ή να τα κλείσουμε, να τα διαλύσουμε όλα. Είναι μία μέρα. Τελείωσε αυτή η μέρα η Τετάρτη. Αν θα ρωτήσεις και βγούμε στα καφενεία ή στα σπίτια των αγροτών την Παρασκευή, θα υπάρχει φράγκο. Σε πληροφορώ ότι δεν υπάρχει φράγκο αυτή τη στιγμή, γιατί είναι τόσο τρελά τα έξοδα που δεν φτάνουν για τίποτα. Φαντάσου τώρα ότι έρχεται χειμώνας, φαντάσου τις κατεστραμμένες καλλιέργειες, 1002, πώς θα βγουν αυτά τα έξοδα και τα χρέη. Δυστυχώς δεν βλέπω φως στον ορίζοντα. Όμως, να πάμε τώρα στα θετικά. Για πάμε. Να πάμε στα θετικά, γιατί πρέπει να κλείνουμε πάντα θετικά. Ο ήλιος δεν βγαίνει ούτε για μένα ούτε για σένα, βγαίνει για όλο τον κόσμο. Εάν εκμεταλλευτούμε αυτό που έχουμε σοβαρά, σωστά και όμορφα και πιέσουμε και τους πολιτικούς, γιατί οι πολιτικοί από εμάς βγαίνουν, μην λέμε ψέματα. Εμείς ψηφίζουμε, άμα τους πούμε δεν ψηφίζουμε να μας το κάνει. Άμα ο ένας κοιτάει την πάρτη του και άλλος τον εαυτό του, έτσι λειτουργούμε. Πρέπει να καταλάβουμε λοιπόν ότι συνεργαζόμαστε, εκπαιδευόμαστε, η εκπαίδευση είδες διάβασης για το Κοτσάνη. Το μεγαλύτερο πρόβλημα της πρέβλησης ήταν η ντομάτα που είχε Κοτσάνη μέσα. Είναι αυτό το σκληρό που δεν αρέσει σε κανέναν. Υπάρχει λύση. Δεν μπορώ να το σώσω μόνος μου με ένα θερμοκήπιο. Αν καλλιεργηθεί αυτή η ποικιλία ή αυτή η τεχνική που βγάζει το Κοτσάνη από όλη την Πρέβεζα, αυτόματα η κάθε Πρέβεζα, η κάθε Καστοριά που βγάζει ντομάτα, όλη η Ελλάδα βγάζει προϊόντα, θα μπορεί να βγάζει πολύ ωραίες ντομάτες. Αυτό πρέπει να το κάνουμε. Δεν είναι μόνο να το διαβάζουμε στην εφημερίδα, είναι και να εκπαιδευτούμε να το κάνουμε. Όπως και η τούτα. Είναι 1002 τα θέματα τα οποία μπορούμε να κάνουμε όμορφα και λύσεις. Αρκεί πρώτα να το θέλουμε εμείς και κατά δεύτερον να πιέσουμε. Γιατί μόνο με πίεση, δυστυχώς, καταλαβαίνει ο Έλληνας πολιτικός,
να διεκδικήσουμε αυτό που μας ανήκει. Γιατί ένα υπαίθριο μαγαζί είναι πάντα ένα δύσκολο μαγαζί. Φίλη μου Έλενα, αυτά είχα να σου πω εγώ. Να σε ευχηθώ καλό Σαββατοκύριακο. Εγώ να σε ευχαριστήσω και καλά το είπες και να μην το ξεχνάνε αυτό κάποιοι. Θετική κυρίως... ενέργεια, θετική ενέργεια από όλους. Οι άνθρωποι στα γραφεία, οι άνθρωποι που παίρνουν τις αποφάσεις που βρίσκονται πίσω από τα μεγάλα γραφεία και πίσω από τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές και με ένα κλικ καθορίζουν τύχες, γιατί πλέον έτσι γίνεται, να θυμούνται ότι το υπαίθριο μαγαζί είναι και το πιο δύσκολο και δεν έχει ούτε αργίες σαν μεθαύριο. Ούτε κατσιό, όπως ούτε λέμε. Κορονοϊό με μάσκα και τέτοιο. Η μάσκα είναι μόνιμη στο αγρότης. Ο αγρότης έχει πάντα μάσκα. Είμαστε μαθημένοι να τη φοράμε. Και κατά δεύτερον, αισιοδοξία πάντα μπορούμε να τα καταφέρουμε ακόμα και στη πανδημία. Αρκεί να καταλάβουμε ότι πρέπει να σεβόμαστε, να υπάρχει σεβασμός, αγάπη και ομόνοια ανάμεταξύ μας. Όλοι οι Έλληνες. Σημαντικό σε στο κάθε επάγγελμα. Αν τα καταφέρουμε όλα αυτά, είμαστε πιο δυνατοί, έχουμε τέτοια ηλιοφάνεια. Ας πούμε, εγώ τώρα η χαρά Θεού έξω. Αν ήσουν σε ένα βόρειο κράτος, θα είχαμε ξυλιάσει και θα είχαμε μουλιάσει, με συγχωρείς, από τη βροχή. Οπότε ούτε αυτό δεν εκμεταλλευόμαστε. Καλό Σαββατοκύριακο. Πρώτα Θεό την άλλη Παρασκευή. Καλό Σαββατοκύριακο και να προσέχετε, εννοείται. Φίλες και φίλοι, πάμε σε πολύ μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο για να σας παρουσιάσουμε με την καλή φίλη Μέρη Ιωαννίδη μία πάρα πολύ ωραία εκδήλωση που γίνεται για τις γυναίκες νικήτριες, μαχήτριες, νικήτριες του καρκίνου του μαστού. Γίνεται ένα online διαδικτυακό συνέδριο, αλλά και εκδήλωση την ερχόμενη Κυριακή, για τις γυναίκες που έχουν υποστεί μαστεκτομή. Θα σας τα πούμε όμως όλα αυτά πιο αναλυτικά σε πολύ λίγο και αν θέλετε να αναζητήσετε έτσι και περισσότερες πληροφορίες, θα μπορείτε να το κάνετε μετά το πέρας της εκπομπής. Λοιπόν, διάλειμμα και επιστρέφουμε. Πίσω από αυτές τις λαχταριστές γεύσεις κρύβονται κάποια πράγματα που δεν είναι εύκολο να φανούν. Όπως οι φάρμες μας στις πιο αγνές ελληνικές περιοχές. Ή το γάλα μας, 100% ελληνικό, που χάρη στο μεράκι των παραγωγών μας χαρίζει στα προϊόντα μας 100% αυθεντική γεύση. Ή η εμπειρία μας γίνεται να δείξεις 57 χρόνια παράδοσης. Αυτό γίνεται. Παρά το ότι δεν φαίνονται όμως, σημασία έχει ότι είναι εκεί και δίνουν κάθε μέρα, σε κάθε τραπέζι, τη γεύση του καλού. Δοδόνη. Το άγχος βυθίζεται στα τρεχούμενα νερά του Καλαμά. Τα αρώματα του δάσους ξυπνούν τις αισθήσεις σου. Η απόλαυση κατρακυλά πάνω στον πάγο του δροσιστικού καφέ ή του ποτού. Ο Μήλος του Αχιλλέα. Ένας μοναδικός χώρος πάνω στον ποταμό Καλαμά σε υποδέχεται για να απολαύσεις τον καφέ, λαχταριστές βάφες αλλά και παγωτά. Στο εστιατόριο Μήλος του Αχιλλέα απολαύστε πιάτα της ώρας και φρεσκομαγειρεμένα φαγητά με αυθεντικότητα και παράδοση. Καφέ εστιατόριο Μήλος του Αχιλλέα στο Λίθινο του Δήμου Ζήτσας. Ένας μοναδικός προορισμός που τον ερωτεύεσαι με την πρώτη επίσκεψη και σίγουρα θα επιστρέψεις. Πριν λίγα χρόνια, αποφάσισα να κάνω πραγματικότητα το όνειρο μιας ζωής στον τόπο που μεγάλωσα. Στη Συνεταιριστική Τράπεζα Επείρου πιστεύουμε πως η μικρή επιχειρηματικότητα είναι η κινητήριος δύναμη της τοπικής οικονομίας και την υποστηρίζουμε με ευελιξία και αμεσότητα. Σήμερα έχω δίπλα μου τη Συνεταιριστική Τράπεζα Επείρου, τον καλύτερο συνεργάτη, για να πάμε μαζί τη Μυρτάλη στο επόμενο βήμα. Είμαστε οι μόνοι που μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Είμαστε υπηρώτες. Αντιλαμβανόμαστε τις ανάγκες σας καλύτερα από όλους. Στη Συνεταιριστική Τράπεζα Επείρου χτίζουμε καθημερινά σχέσεις εμπιστοσύνης με τους πελάτες μας και προτείνουμε λύσεις προσαρμοσμένες στις ανάγκες τους. Είμαστε η τράπεζα που σας ακούει και σας καταλαβαίνει. Είμαστε η τράπεζα του τόπου μας. Συνεταιριστική Τράπεζα Επείρου. Η τράπεζα του τόπου μας. Άκου αυτό! Απόλαυσε ένα Δαγόρι Sparkling με φυσικό άρωμα πράσινο μήλο. Δες το διαφορετικά και τα πιο απλά γίνονται συναρπαστικά. Mountains, το μεγαλύτερο κατάστημα ειδικού εξοπλισμού στα Γιάννενα.
Αν είστε λάτρης της φύσης, στο κατάστημα Mountains θα βρείτε αυτό που ζητάτε. Mountains. Διαθέτουμε το πιο σύγχρονο εξοπλισμό για ορειβασία και υπαίθριους περιπάτους. Mountains. Τα πάντα για το κυνήγι, το ψάρεμα, την κατάδυση και το κάμπινγκ. Κατάστημα ειδικού εξοπλισμού Mountains. Κάτσαρη 41 στα Γιάννενα. Σας περιμένουμε. Σίγουρη ότι έκανα τη σωστή επιλογή. Προσφέρω στο παιδί μου την καλύτερη εκπαίδευση που μπορεί να έχει, όπως είχαν κάνει και οι δικοί μου γονείς. Γερές βάσεις για το μέλλον του και μια χαρούμενη σχολική ζωή. Εκπαιδευτήρια Όλγα Ντότι Οικονόμου. 45 χρόνια χτίζουμε γερά θεμέλια με γνώσεις και αξίες. Λοιπόν, εδώ είμαστε φίλες και φίλοι, επιστρέψαμε και όπως σας είπα μαζί μας θα είναι σε πολύ πολύ λίγο, σας έλεγα πριν. Είναι μαζί μας τώρα η Μέρη Ιωαννίδη που είναι υποστηρικτής της εκδήλωσης Celebrate Your Scars. Είναι μια πολύ όμορφη πρωτοβουλία που γίνεται από μια ομάδα ανθρώπων που θέλει να στηρίξει τις γυναίκες νικήτριες, τις γυναίκες μαχήτριες που τα κατάφεραν να... με αυτό το μεγάλο θηρίο, το θηρίο του καρκίνου του μαστού, το οποίο είναι ένας από τους πιο συχνούς καρκίνους που προσβάλλει τις γυναίκες. Και έχετε λάβει μια πολύ όμορφη πρωτοβουλία, μια ομάδα ανθρώπων που βρίσκεστε πίσω από αυτό, να επικοινωνήσετε τι γίνεται αμέσως μετά από όταν μια γυναίκα, Μέρη μου καλησπέρα, υποβληθεί σε μαστεκτομή, τι μπορεί να ακολουθήσει, τι μπορεί να κάνει, για να καταφέρει να έχει και πάλι το στήθος της όπως το είχε πριν. Λοιπόν, εξήγησέ μας λίγο για τη διοργάνωση, για την εκδήλωση, αλλά και για το συνέδριο που θα λάβει χώρα αύριο στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Καταρχήν, Έλενα μου, καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους. Να σε ευχαριστήσω από καρδιάς που κάθε φορά όλα αυτά τα χρόνια είσαι στο πλευρό μας σε οτιδήποτε εκδήλωση δημιουργούμε για να μπορούμε να στηρίξουμε ανθρώπους όπου μπορούμε και μπορούμε να φάνουμε χρήσιμοι. Η εκδήλωση Celebrate Your Scars είναι μια εκδήλωση που παίρνει μέρος για 5η συνεχόμενη χρονιά. Πρεσβευτής έτσι και εμπνευστής αυτής της εκδήλωσης είναι ένας καταπληκτικός άνθρωπος, η Ρεβέκα Γιαννοπούλου, η οποία είναι medical tattoo artist. Mm-hmm. Εμπνεύστηκε αυτή την εκδήλωση για να βοηθήσει ακριβώς όπως είπες περισσότερες γυναίκες να νιώσουν ξανά όλη αυτή την ομορφιά που νιώθανε και προηγουμένως, καθώς έχουν περάσει από αυτή τη μάστιγα πλέον που είναι έτσι ο καρκίνος του μαστού. Έτσι λοιπόν, με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα κατά του καρκίνου του μαστού, έχει δημιουργηθεί ένα διήμερο σεμινάριο, ένα διήμερο αν θέλεις τελείως διαφορετικό από όλα τα υπόλοιπα, καθώς έχει δύο μέρη. Το πρώτο μέρος αφορά το Σάββατο. Το Σάββατο, λοιπόν, για πρώτη φορά στην Ελλάδα έχει δημιουργηθεί το πρώτο ευρωπαϊκό online συνέδριο Medical Tattoo, mm-hmm. όπου θα παρευρεθούν πάρα πολλές ειδικότητες από γιατρούς, από εθελοντές, από ειδικούς επάνω στο Medical Tattoo, για να μπορέσουν να ενημερώσουν περισσότερους ανθρώπους για την πρόληψη για τον καρκίνο του μαστού, για το τι συμβαίνει μετά, για την αποκατάσταση, για να ενημερώσουν ακόμα περισσότερο το τι σημαίνει medical tattoo και ότι δεν είναι ένα απλό τατουάζ, αλλά μπορεί πραγματικά να κάνει αποκατάσταση και να φέρει έτσι σε όψη το στήθος μιας γυναίκας, μιας ηρωίδας που έχει περάσει τον καρκίνο του μαστού.
Το εισιτήριο για αυτήν την εκδήλωση, έτσι που γίνεται online λόγω του COVID, γίνεται online, μπορούμε να το βρούμε στο site, στο επίσημο site της εκδήλωσης, που είναι το www.celebrateyourskulls.gr. Μέχρι τις 9 η ώρα το πρωί αύριο θα πάρει μέρος και θα ξεκινήσει στις 10 η ώρα το πρωί. Η είσοδος είναι 10 ευρώ και είναι έτσι ένα ποσό το οποίο είναι τελείως ενδεικτικό, η συμμετοχή, και όλα αυτά τα χρήματα θα πάνε στην ακριβώς επόμενη μέρα, που είναι η βασική μας ημέρα, που γίνονται όλες οι υπηρεσίες που εξυπηρετούν και τιμούν όλες τις ηρωίδες μας. Έτσι λοιπόν μπορείτε να βρείτε και στο προφίλ του Instagram και στο Facebook και στο site του Celebrate Your Scars το εισιτήριο του Ευρωπαϊκού Συνεδρίου για να συμμετέχετε κι εσείς και να γίνετε ο λόγος που μπορεί μια γυναίκα να ξανανιώσει όμορφα από την αρχή. Και τη δεύτερη μέρα, την Κυριακή, στις 25 του μήνα, θα πραγματοποιηθεί, θα πάρουν όλα τα λόγια, θα πάρουν πράξη στην ουσία. Θα γίνει η εξής δράση, που θα γίνει 25 του μήνα στην Ελλάδα και 29 του μήνα θα γίνει η ίδια ακριβώς δράση στην Κύπρο. Mm-hmm. Οπότε, την Κυριακή, στις 25 του μήνα, μια ομάδα ανθρώπων, έτσι, καλλιτεχνών, tattoo artist και ανθρώπων οι οποίοι θα βοηθήσουν τις γυναίκες να δούνε τον εαυτό τους διαφορετικά, κλείνοντας το ραντεβού τους, όλες οι ηρωίδες, όλες οι φίλες μας θα μπορέσουν να κάνουν αποκατάσταση θηλής μέσω medical tattoos, θα μπορέσουν να κάνουν tattoos φρυδιών, θα πάρουν κάποια δώρα που θα είναι περούκες για τις γυναίκες οι οποίες έχουν χάσει έτσι από τις χημειοθεραπείες τα μαλλιά τους, θα μπορέσουν να δούνε πώς να δένουν τις μαντήλες στο κεφάλι τους, θα μπορέσουν να πάρουν πάρα πάρα πολύ όμορφα πράγματα εκείνη την ημέρα, καθώς θα είναι μια εξαιρετική γιορτή. Beauty tips λοιπόν για τις γυναίκες που έχουν προσβληθεί από τον καρκίνο, αλλά θέλουν να εξακολουθούν και δεν χάνουν τη ζωντάνια τους και την όρεξη για ζωή. Θέλουν να συνεχίσουν να είναι όμορφες και κατά τη διάρκεια αυτή τη δύσκολη έτσι της ζωής τους, αλλά εννοείται ότι στέλνουμε το μήνυμα ότι είμαστε εδώ για αυτές και βοηθάμε να βγουν νικήτριες. Χαίρομαι, γιατί δεν ήξερα η αλήθεια, εν μέρει, ότι γίνονται τέτοιες εκδηλώσεις. Συνήθως, ξέρεις, εστιάζουμε και καλώς κάνουμε, εννοείται, γιατί καμία γυναίκα δεν πρέπει να βρίσκεται σε αυτή τη θέση. Μένουμε στην πρόληψη, αλλά καμιά φορά ξεχνάμε ότι υπάρχουν οι γυναίκες της διπλανής πόρτας που το περνάνε ή που το έχουν περάσει όλο αυτό. Και δεν κάνουμε πράγματα για αυτές. Χαίρομαι που υπάρχει μια εκδήλωση τόσο σημαντική που απευθύνεται και σε αυτές. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και ήταν πραγματικά πάρα πολύ συγκινητικό όταν ξεκινήσαμε να επικοινωνούμε αυτή την εκδήλωση, που γυναίκες που έχουν νικήσει τον καρκίνο του μαστού ήρθαν κοντά μας και ευχαριστούσαν όλους τους εθελοντές και τους καλλιτέχνες που θα προσφέρουν εκείνη την ημέρα. Και ήταν συγκλονιστικό το συνέστημα και η συγκίνηση που νιώσαμε όταν μιλούσαν οι ίδιες. Όπως επίσης νομίζω ότι είναι, μέρη μου, ένα από τα καλά του κορονοϊού. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί υπό άλλες συνθήκες, εδώ στα Γιάννενα δεν θα είχαμε μάθει για αυτή την εκδήλωση ή ίσως να περνούσε λίγο στα ψηλά. Τώρα, επειδή ζούμε σε αυτή την περίοδο που έχουμε εστιάσει στα social media, στο διαδίκτυο, στις τηλεδιασκέψεις, έχουμε βάλει έναν νέο τρόπο επικοινωνίας στη ζωή μας λόγω του κορονοϊού, έρχονται αυτές οι πληροφορίες πιο εύκολα σε εμάς. Εγώ, για παράδειγμα, το είδα από εσένα, από τα δικά σου social media, που κάνεις έτσι έναν αγώνα δρόμου να ενημερώσεις όσο περισσότερες γυναίκες και τα περιβάλλοντά τους το τελευταίο διάστημα για αυτή την εκδήλωση. Υπό άλλες συνθήκες, αυτή η εκδήλωση να ήταν αναρτημένη σε κάποια φίσα ή σε κάποια σελίδα στο διαδίκτυο στην Αθήνα, όχι εδώ. Πολύ σωστά. Είναι ότι η τεχνολογία τελικά έχει δύναμη να μας φέρει κοντά και να φέρει τους ανθρώπους κοντά να νιώσουν αυτή τη ζεστασιά. Και ήταν πολύ όμορφο γιατί άνθρωποι, γυναίκες, ηρωίδες του καρκίνου του μαστού από όλη την Ελλάδα, από Αλεξανδρούπολη μέχρι και Κρήτη, θα κάνουν το ταξίδι για να έρθουν σε αυτή την εκδήλωση, καθώς να μοιραστούμε έτσι με τους φίλους μας, mm-hmm. ότι μια αποκατάσταση θηλής για να κάνει μια γυναίκα μετά τη μαστεκτομή και αφού περάσει το χρονικό διάστημα που χρειάζεται, κοστίζει από 400 μέχρι 1.600 ευρώ. Και είναι μια παροχή την οποία θα την πάρουμε πάρα πολύ αγάπη την Κυριακή.
Έτσι, δηλαδή, είναι πολύ μεγάλης αξίας όχι μόνο ψυχικά, αλλά και οικονομικά, να μπορέσει να βοηθηθεί μια γυναίκα σε αυτό το κομμάτι. Άρα, οφείλουμε όλο και περισσότεροι να μπούμε. Είναι μόλις 10 ευρώ. Είναι μια έξοδός μας, ένας καφές που τώρα, εντάξει, αλήθεια είναι ότι σε αυτούς τους καιρούς δεν έχουμε, δεν κάνουμε και τόσα περιτά έξοδα, γιατί είναι πιο περιορισμένα τα πράγματα. Δεν θα βγούμε τόσο πολύ, δεν θα πάρουμε πράγματα για τους εαυτούς μας. Ας κάνουμε λοιπόν με μόλις ένα εισιτήριο 10 ευρώ ένα δώρο σε κάποιες γυναίκες που το έχουν πολύ πολύ ανάγκη. Και θα μάθουμε και πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Αυτό είναι σίγουρο. Αυτό είναι σίγουρο. Μάλιστα. Άρα, 3W, υπενθυμίζουμε, Celebrate Your Scars, στο διαδίκτυο. Αναζητούν, ψάχνουν, βρίσκουν πώς μπορούν να προμηθευτούν το ηλεκτρονικό εισιτήριο για να παρακολουθήσουν το συνέδριο. Ενώ και δεύτερη μέρα την Κυριακή, όπου θα είναι το πιο πρακτικό, όπως είπες, κομμάτι της εκδήλωσης. Και σε αυτό το σημείο να πούμε σε όσες γυναίκες έτσι μας ακούνε που έχουν περάσει τον καρκίνο του μαστού ότι μπορούν να επικοινωνήσουν σε αυτές τις σελίδες Celebrate Your Scars για να μπορέσουν να κλείσουν το ραντεβού τους και να παρευρεθούν την Κυριακή έτσι να ανάμεσά μας και να είναι κοντά μας. Έχω να πω ένα μεγάλο μπράβο και χαίρομαι πάρα πολύ που μας δόθηκε η δυνατότητα να το αναδείξουμε. Όποιες γυναίκες θέλουν να έρθουν σε επαφή και μέσα από τα social media, και με τη Ρεμπέκα Γιαννοπούλου, γιατί πραγματικά είναι μια φοβερή tattoo artist στην χώρα μας και διαπρέπει όμως και στο εξωτερικό, και χαίρομαι που άνθρωποι που έχουν πρόσβαση έτσι και είναι άνθρωποι, ας πούμε, των... celebrities, να το πω απλά, μπορούν και κάνουν τόσο όμορφες εκδηλώσεις και είναι προσιτοί έτσι στον κόσμο και στο κοινό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην το ξεχνάμε, να τα λέμε και αυτά. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ και εννοείται ότι θα είμαστε σε επαφή για ό,τι κάνετε, για ό,τι κάνεις εσύ και η ομάδα σου και η εταιρεία, η Herbalife. Ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Καλό μεσημέρι σε όλους. Καλό απόγευμα. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, θέλω να διαβάσω ένα μήνυμα που ήρθε στην εκπομπή μας και οφείλω να τα διαβάζω, γιατί σας έχω πει ότι σε αυτή την εκπομπή διαβάζονται τα πάντα. Απλά τώρα μόλις το είδα, ήρθε πριν από λίγο. Έχω το χρόνο να το μοιραστώ μαζί σας. Με την παράκληση, λέει ο φίλος του λαθεατής που το έστειλε, να διαβαστεί. Το μήνυμα αναφέρεται ουσιαστικά σε όλη αυτή την ιστορία που έχει υπάρξει με το τσίρκο, με το τσίρκο που βρέθηκε τις προηγούμενες ημέρες στην πόλη μας και τελικά δεν κατέστη δυνατό λόγω της κατάστασης, έτσι όπως διαμορφώθηκαν τα πράγματα, να δώσει τις παραστάσεις του. Θέλω όμως, και για να λέμε και τις αλήθειες, έγινε μεγάλη επίθεση, έτσι, και γράφτηκε και στα social media και πάρα πολλοί απόρρισαν. Λένε, πώς γίνεται να έχει δοθεί άδεια για ένα τσίρκο, για έναν θίασο να κάνει τις παραστάσεις σου σε μία πόλη, για παράδειγμα, που έχει πολλά κρούσματα. Περιττό να σας πω ότι η περιοχή μας, που βρίσκεται στο επίπεδο 3, σύμφωνα με τα υγειονομικά πρωτόκολλα, επιτρέπεται και μπορεί να φιλοξενεί τέτοιου είδους εκδηλώσεις. Αυτό θα πρέπει να το ξέρουμε. Είναι καθόλου ανόμιμο να υπάρχουν τέτοιες εκδηλώσεις. Λοιπόν, τώρα πάμε να διαβάσουμε το μήνυμα και αμέσως μετά θα πάμε και στα υπόλοιπα θέματά μας. Γεια σας, λέει ο φίλος τηλεθεατής. Είμαι ο Τζόκερ, μέσα σε εισαγωγικά, ο κλόουν του τσίρκου. Αυτός που φταίει για όλα. Εγώ φταίω για όλα. Εγώ φταίω, αρχιερείς μου, για ό,τι συμβαίνει εδώ και 30 ημέρες στην όμορφη πόλη σας. Εγώ φταίω για ό,τι συμβαίνει στα πανέμορφα ορεινά χωριά σας. Εγώ φταίω για ό,τι συμβαίνει στις μεγάλες επιχειρήσεις. Εγώ φταίω λοιπόν, γιατί προσπαθώ να ζήσω τίμια ως εργαζόμενος, ακολουθώντας απόλυτα τους νόμους και τα πρωτόκολλα της πολιτείας. Εγώ φταίω που προσπαθώ να βγάλω τίμια το ψωμί μου, όπως κάθε εργαζόμενος και τίμιος επιχειρηματίας. Εγώ φταίω για όλα. Εγώ θα βρίσκομαι ανάμεσα σε πλήθος συνοστισμένων τις επόμενες ημέρες στα στέκια της πόλης. Εγώ συμμετείχα σε μαζικές συγκεντρώσεις όπου δεν τηρήθηκε κανένα μέτρο. Εγώ φωτογραφήθηκα πριν από λίγες ημέρες καμαρωτός με την επιχείρησή μου, με το κράτος το οποίο σας αποκαλείται τσίρκο. Είναι λίγο μπερδεμένο εδώ το μήνυμα, δεν μπορώ να καταλάβω τι θέλει να πει. Διώξτε με λοιπόν, τι περιμένετε. Όπου και αν βρέθηκα, δέχτηκα πολλούς ελέγχους, γιατί τούτη την περίοδο έτσι πρέπει. Ήταν όλα σωστά σύμφωνα με τις αρμόδιες υπηρεσίες και συνέχιζα να βγάζω τίμια το ψωμί μου. Διώξτε με λοιπόν, τι περιμένετε. Λοιπόν, είναι ένα μήνυμα που μεταφέρει έτσι, από ό,τι καταλαβαίνω, την αγωνία των ανθρώπων που εργάζονται σε τέτοιου είδους επιχειρήσεις και
Δικαίως, δεν έχουν άδικο. Είναι δύσκολα τα πράγματα για όλους. Όλοι πλήττονται και υπάρχουν άνθρωποι που αυτό το διάστημα έτσι πρέπει να στηριχθούν. Χάνουν το ψωμί τους, χάνουν το μεροκάματό τους και θα πρέπει να στηριχθούν. Εγώ αυτό ξέρω να πω. Λοιπόν, πάμε σας παρακαλώ να καλησπερίσουμε τον Βαγγέλη Γιφτόπουλο. Είναι μαζί μας και να πούμε ότι σήμερα θα συζητήσουμε λίγο, θα σχολιάσουμε και την πολύ ωραία παρουσία. Κακά τα ψέματα, έπαιξε καλά αυτή τη φορά ο Παζιάννας στη Ριζούπολη. Φάνηκε ανώτερος του Απόλλωνα Σμύρνης, Βαγγέλη μου, με το τελικό αποτέλεσμα να τον δικαιώνει. Βέβαια, αυτό ανήκει πλέον στη σφαίρα του παρελθόντος, γιατί έχει μπροστά του ένα δύσκολο παιχνίδι με την ΑΕΚ. Θα ξεκινήσω όμως με ένα σχόλιο σου για το πώς είδες τον Πας Γιάννενα τις προηγούμενες ημέρες, την Τετάρτη που έπαιξε. Καταρχάς, καλησπέρα Έλληνα σε εσένα και στους τηλεθεατές της εκπομπής και ευχαριστώ και πάλι για την πρόσκληση. Θα ήθελα, ας πούμε, έτσι να πω ότι σε γενικές γραμμές ο Πας Γιάννενα τα πάει πάρα πάρα πολύ καλά. Στη Ριζούπολη, εντάξει, πήγε λίγο να τα χαλάσει προς το τέλος, όπου στα τελευταία λεπτά εκεί είχε κάποιες ευκαιρίες, κάποια πίεση εξάσκησε εκεί ο Απόλλωνας, αλλά νομίζω ότι ο Πας Γιάννενα σε γενικές γραμμές ήταν ασφαλώς καλύτερος και κέρδισε δίκαιο με σκορ 2-1. Κατάφερε να προηγηθεί 0-2 στο πρώτο ημίχρονο, πολύ γρήγορα τα γκολ. Στο πρώτο ημίχρονο ο Πας ήταν πάρα πολύ καλός σε όλες τις γραμμές, είχε κατοχή μπάλας, είχε φάσεις, είχε... μάλιστα θα μπορούσε από το πρώτο ημίχρονο κιόλας να κάνει το 3-0. Και να τελείωνε εκεί ουσιαστικά το παιχνίδι, γιατί δεν νομίζω να έχει τα κουράγια ο Απόλλωνας να κάνει μια τέτοια ανατροπή. Άλλωστε, η διαφορά των ομάδων ήταν εμφανής, ο Πας ήταν καλύτερος. Τώρα, στο δεύτερο ημίχρονο, βέβαια, έπεσε λίγο η απόδοσή του. Βοήθησε και κάποιες έτσι αλλαγές που είχε κάνει ο Απόλλωνας με τον κύριο Παράσχο. Αυτό δεν λέει τίποτα. Είναι αλήθεια ότι ο Πας Γιάννενα, όχι μόνο στην Ριζούπολη, αλλά σε όλα τα παιχνίδια, είναι ομάδα του πρώτου ημιχρόνου. Παίζει πάρα πολύ καλά στο πρώτο ημίχρονο και στο δεύτερο έχει κάποια θέματα. Κάποια θέματα έχει, κάποια προβλήματα, τα οποία οφείλονται βέβαια, όπως είπε ο κύριος Γιαννίκης, στο ότι υπάρχει μια ανισορροπία στο ρόστερ της ομάδας. Δηλαδή, επειδή είχαν διακοπεί πέρυσι πρωταθλήματα, άλλοι ποδοσφαιριστές είχαν να παίξουν από τον Μάρτιο, άλλοι είχαν να παίξουν από τον Απρίλιο, άλλοι από τον Ιούνιο, άλλοι δεν έκαναν προετοιμασία, άλλοι ήρθαν αρχές Αυγούστου, άλλοι ήρθαν το 15 Αυγούστου, άλλοι ήρθαν τέλος Αυγούστου. Αυτό δημιουργεί, ας πούμε, μια ανισορροπία μέσα στο ποδοσφαιρικό τμήμα που θα χρειαστεί ένας εύλογος χρόνος, πάντα κατά την άποψη του κυρίου Γιαννίκη, ούτως ώστε η ομάδα να αποκτήσει μια ισορροπία, να κάνει μια καλύτερη διαχείριση των δυνάμεων, με αποτέλεσμα, μάλλον με στόχο, να έχει, ας πούμε, μια ισορροπημένη απόδοση εξίσου καλή και στο δεύτερο ημίχρονο. Με τα μέχρι τώρα δεδομένα, ο ΠΑΣ είναι, όπως λένε όλοι, η ομάδα πρώτου ημιχρόνου. Έχει τα 6 γκολ που σημείωσε μέχρι τώρα στο ενεργητικό του, τα έβαλε στο πρώτο ημίχρονο και τα 6 γκολ που δέχθηκε, τα δέχθηκε στο δεύτερο ημίχρονο. Επίσης, είναι η μοναδική ομάδα η οποία έκοψε βαθμούς από... Εδώ κοιτάξτε μια ωραία προσποίηση που έκανε εκεί ο Πρισμάν και μπήκε το δεύτερο γκολ του Ελευθεριάδη. Οι δύο πρωτοπόρες ομάδες, ο Άρης και ο Ολυμπιακός, έχασαν βαθμούς μόνο από τον Πας Γιάννενα. Ο Άρης ισοπαλία στο Χαριλάου και ισοπαλία ο Ολυμπιακός στα Γιάννενα. Και επίσης ο Πας έχει 5 βαθμούς σε 4 παιχνίδια, εκ των οποίων τα 3 παιχνίδια ήταν με τους 3 πρωτοπόρους, δηλαδή Άρη, Ολυμπιακό και Βόλο. Και ο Βόλος είναι ψηλά, είναι δεύτερη θέση με 10 βαθμούς μαζί με τον Ολυμπιακό. Άρα λοιπόν, αν δούμε έτσι όλα μαζί ζυγίσουμε όλα μαζί τα γεγονότα, τις παραμέτρους δηλαδή αυτής της ιστορίας, θα δούμε ότι η πορεία του μέχρι τώρα είναι πάρα πάρα πολύ καλή. Και όχι μόνο ότι είναι καλή, αλλά το θέμα είναι ότι έχει πάρα πολλά περιθώρια να βελτιωθεί και να πάει πολύ καλύτερα στη συνέχεια. Αυτά βέβαια θα τα δούμε στα επόμενα παιχνίδια. Πιστεύω ότι με την πρόοδο των αγώνων και όσοι οι παίχτες, ας πούμε, θα παίρνουν αγώνες στα πόδια τους, σίγουρα η ομάδα θα γίνεται καλύτερη. Βλέπουμε ένα καλό Πας Γιάννενα που παίζει επιθετικό ποδόσφαιρο, αρέσει στον κόσμο, όχι μόνο στους Γιάννιωτες, επειδή εντάξει, μπορεί να μένει και οι καλύτεροι κριτές αντικειμενικοί, γιατί αγαπούν την ομάδα και μερικές φορές μπαίνει και το συνέστημα μπροστά στο κριτικό πνεύμα, στην κρίση. Αλλά και οι φίλαθλοι που είναι ουδέτεροι, που είναι σε άλλες περιοχές, ας πούμε, υποστηρίζουν άλλες ομάδες,
όπως εκφράζονται στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, τους αρέσει ο Παζιάννα. Όπως και τα σχόλια δηλαδή του αθλητικού τύπου που είναι, ας πούμε, κολακευτικά. Και από ιστοσελίδες και από τον αθλητικό τύπο, τις εφημερίδες, υπάρχουν κολακευτικά λόγια για τον Παζιάννα. Θέλω να πω δηλαδή ότι έκανε ένα πολύ καλό ξεκίνημα και πιστεύω να έχει την εξίσου καλή συνέχεια. Τώρα υπάρχει το ματς με την ΑΕΚ που θα γίνει μεθαύριο Κυριακή στις 8.30 ώρα το βράδυ στο στάδιο Ζωσιμάδες με απευθείας μετάδοση από την τηλεόραση της Νόβα. Για τον οποίο αγώνα, Βαγγέλη, να πούμε, το βλέπουμε τις προηγούμενες ημέρες ότι έγιναν και απολυμάνσεις στους χώρους του Εθνικού Σταδίου Ζωσιμαδών, καθώς είχε παίξει την προηγούμενη εβδομάδα ο... Ποιος έπαιζε, ο Άρης? Έπαιζε ο Άρης με τον Απόλλωνα Σμύρνης. Μπράβο. Ο Άρης είχε 8 κρούσματα. Με αποτέλεσμα έτσι να κινητοποιηθούν όλοι λόγω των κρουσμάτων. Ναι, σωστά. Και κινητοποιήθηκε άμεσα η διοίκηση του ΠΕΑΚΙ, η Επιτροπή Διοίκησης του Σταδίου, αλλά και εφάρμοσε δηλαδή επακριβώς τα υγειονομικά πρωτόκολλα. Ό,τι προβλέπεται δηλαδή. Mm-hmm. Αν υπάρχει κάποιο κρούσμα, θα πρέπει να γίνει απολύμανση. Και σωστά έγινε, γιατί υπάρχει και το ματς της Κυριακής, όπου θα μπουν στα αποδυτήρια και η ΑΚ και ο Παζιάννα. Τώρα με την ΑΕΚ, η ΑΕΚ χθες το βράδυ έχασε 3-0 από την Μπράγκα, την Πορτογαλική, για το Europa League. Βέβαια έχουν άλλη σημασία, έχουν άλλη δομή, αγωνιστική δομή, τα παιχνίδια στην Ευρώπη και άλλη στο ελληνικό πρωτάθλημα. Θα δούμε, η ΑΕΚ έχει κάποιες καλές μονάδες, είναι καλή ομάδα. Mm-hmm. Χθες πήγε καλά μόνο στο πρώτο ημίχρονο, στην επανάληψη νομίζω κατέρευσε. Έκανε πάρα πολλά λάθη. Αν όμως δούμε την πορεία που είχε μέχρι τώρα η ΑΕΚ στο πρωτάθλημα, στο ελληνικό, στη Super League 1, νομίζω ότι ο ΠΑΣ έχει τη δυνατότητα να πάρει τουλάχιστον τον ένα βαθμό, να πάρει την ισοπαλία, αν όχι την νίκη. Αυτό θα επιδιώξει ο ΠΑΣ την Κυριακή, βαθμό ή βαθμούς. Θα κυνηγήσει την νίκη και αν δεν έρθει η νίκη, θα πάρει την ισοπαλία. Δηλαδή, αφού το πάλεψε τον Ολυμπιακό, που είναι σαφώς καλύτερη ομάδα από την ΑΕΚ, νομίζω ότι υπάρχουν οι προϋποθέσεις να πει και με την ΑΕΚ να διεκδικήσει θετικό αποτέλεσμα. Να πάρει δηλαδή έστω την ισοπαλία, που θα είναι και αυτή ένα πολύ καλό, ο ένας βαθμός είναι οπωσδήποτε πολύτιμος. Mm-hmm. Θα παίξει ο Παζιάννα νομίζω με δύο επιθετικούς ή θα παίξει 4-5, ένα ανάλογα. Αυτό θα το δούμε. Αν θα παίξει δηλαδή μόνο με τον Κρισμάν, θα παίξει Κρισμάν Παμπλίδη. Ο Παμπλίδη θα είναι οπωσδήποτε στην ενδεκάδα, ο Κρισμάν θα είναι οπωσδήποτε. Ο Κρισμάν βέβαια είχε ένα χτύπημα στην Ριζούπολη και προχθές δεν προπονήθηκε, αλλά νομίζω δεν είναι κάτι σοβαρό, μπορεί να αγωνιστεί. Αλλαγές δεν θα γίνουν και πάρα πολλές στην ομάδα του Παζιάννα. Ο ίδιος κορμός που αντιμετώπισε τον Απόλλωνα στην Ριζούπολη θα αντιμετωπίσει και τον δικέφαλο αετό της Αθήνας. Mm-hmm. Μερικές φορές βέβαια τα παιχνίδια κρίνονται και από... είναι θέμα ημέρας. Σε τι κατάσταση βρεθούν οι δύο ομάδες την ημέρα εκείνη στον αγωνιστικό χώρο. Μπορεί να είναι φορμαρισμένη εκείνη την ημέρα και επειδή έχει κάποιους ποδοσφαιριστές που μπορούν να κάνουν τη διαφορά, να κερδίσει και μάλιστα με σχετική ευκολία. Ή το αντίθετο, ας πούμε, να βρεθεί σε πολύ καλή ημέρα ο ΠΑΣ Γιάννηνα και να μείνει σε καλή ημέρα η ΑΕΚ και να έχουμε δηλαδή ακόμα και νίκη του ΠΑΣ. Δεν είναι αυτό κάτι το παράλογο, ούτε θα είναι και έκπληξη αν κερδίσει ο ΠΑΣ Γιάννηνα. Όλα τα παιχνίδια είναι αφύρωπα και νομίζω θα είναι ένα καλό παιχνίδι, ανοιχτό παιχνίδι, που θα υπάρχουν και καλοί προπονητές, γιατί και ο κύριος Μάσιμο Καρέρα της ΑΕΚ είναι, καθώς νομίζω για την προσωπική μου εκτίμηση, καλός προπονητής, ανεξάρτητα αν η ΑΕΚ, ας πούμε, έχει κάποια προβλήματα, κάποια κενά στο ρόστερ της και δεν μπορεί να φτάσει, ας πούμε, τα επίπεδα ευρωπαϊκών ομάδων και έχει αυτά τα σκαμπανεβάσματα στην απόδοσή της. Και από την άλλη πλευρά βέβαια ο κύριος Γιαννίκης, ο οποίος είναι το πρόσωπο που συζητιέται πάρα πολύ αυτόν τον καιρό στον χώρο του ελληνικού ποδοσφαίρου. Μάλιστα από ό,τι διαβάζω έχει κινήσει το ενδιαφέρον και μεγάλων ομάδων, όταν προκύψει βέβαια κάποια ανάγκη. Ο Γιαννίκης θα είναι στα υπόψη. Είναι ένας προπονητής ο οποίος έδωσε τα διαπιστευτήριά του πέρυσι στη Super League 2, που έκανε τον Πας για μια σύγχρονη ομάδα που έπαιζε ένα ποδόσφαιρο ελκυστικό, μοντέρνο, αυτό που λέμε στην ποδοσφαιρική διάλεκτο, χαίρεσαι να βλέπεις μπάλα. Και φέτος ο Πας Γιάννηνα, παρά το γεγονός ότι έκανε μεταγραφές μέχρι εκεί που φτάνουν δυνατότητές του. Δεν έκανε υπερβάσεις, επέλεξε κάποιους ποδοσφαιριστές. Αλλά εγώ βλέπω ότι
τη διαφορά στον Μπαζιάννα δεν τον κάνουν οι παίχτες που πήρε το καλοκαίρι. Ναι, μεν βοήθησε και ο Κάργας, βοήθησε πάρα πολύ και ο Πίρισμαν και ο Σάλιακας. Αυτοί οι τρεις παίχτες δηλαδή που είναι βασικοί. Αλλά οι υπόλοιποι ποδοσφαιριστές ήταν και πέρσι. Και ο Χουτεσιώτης και ο Παντελάκης και ο Κάστρο και ο Σιόντης και ο πρώτος σκόρερ της ομάδας, ο Παμλίδης, ο οποίος είναι πέτυχε 3 γκολ και είναι δεύτερος σκόρερ στο πρωτάθλημα. Είναι πρώτος ο Έλα Ραμπίν του Ολυμπιακού και δεύτερος είναι ο Παμλίδης. Και ο Κρισμπάν είναι πέρυσι και ο Νάουμετς και ο Λόλης. Όλοι αυτοί οι ποδοσφαιριστές δηλαδή από τις μεταγραφές ουσιαστικά παίζουν 3. Οι υπόλοιποι 8 ήταν και πέρυσι. Θέλω να πω δηλαδή ότι ο ΠΑΣ είναι μια ομάδα που έχει ένα καλό κορμό ποδοσφαιριστών και πάνω απ' όλα δηλαδή έχει ένα πολύ καλό ενορχιστρωτή. Το ποδόσφαιρο, μια ομάδα, όπως λένε πολλοί προπονητές, νοιάζει πολύ με ορχήστρα. Mm-hmm. Ναι, να είναι καλό ο σολίστας, να είναι καλό ο μπουτζουξής ή να είναι καλό το πιάνο. Πρέπει να είναι καλό όμως και ενορχιστρωτής. Ο διευθυντής της ορχήστρας, αυτός που θα τους διευθύνει. Και ο κύριος Γιαννίκης, όπως είπε και πριν, έχει ανεβάσει πάρα πολύ τις συμμετοχές του στο ποδοσφαιρικό χρηματιστήριο της χώρας μας. Είναι ένας προπονητής ο οποίος εκτιμάται από πάρα πολύ κόσμο, γιατί όχι ότι τον ήξερε και από χθες, γιατί βλέπουν τη δουλειά στο γήπεδο. Βλέπουν δηλαδή ένα Παζιάννα, ο οποίος δεν έχει καμιά σχέση με τα προηγούμενα χρόνια. Φέτος παίζει μπάλα, έστω στο πρώτο ημίχρονο. Θα παίξει καλά και στο δεύτερο. Οι παίχτες έχουν μια τακτική. Έχουν ένα ρόλο στον αγωνιστικό χώρο. Ξέρω πότε πετάξω την μπάλα. Δεν παίζουν δηλαδή με κλειστά μάτια, άντι Γιούργια και όπου πάει η μπάλα δηλαδή. Παίζουν με ένα σύστημα. Και παίζει καλά ο Παζιάννα. Έβαλε και 6 γκολ με Άρη 2, με Ολυμπιακό έβαλε γκολ. Στο Βόλο πάλι που έχει μια σφιχτή άμυνα έβαλε γκολ. Στη Ριζούπολη έβαλε 2 γκολ και έχασε άλλα 2. Θέλω να πω ότι η ομάδα είναι σε πολύ καλά επίπεδα. Και με την ΑΕΚ ασφαλώς θα προσπαθήσει να πάρει ακόμα και την νίκη. Mm-hmm. Θα παίξει βέβαια συντηρητικά. Όταν παίζει μεγάλες ομάδες, πρώτα λες να διασφαλίσει το αποτέλεσμα, τουλάχιστον να διατηρήσω ανέπαφη την αιστεία μου, να έχω τον ένα βαθμό διασφαλισμένο. Και από εκεί και μετά, με εξαφρενικές αντιπιθέσεις, μπορεί να καταλάβω ότι παίρνει τη ΑΕΚ. Χθες έκανε πολλά λάθη. Αβίαστα, έτσι λάθη, χοντρά λάθη. Μπορεί ο Παζιάννα να του χτυπήσει το φτερό και να το κάνει τη ζημιά. Δεν θα είναι η έκπληξη δηλαδή μία νίκη του Παζιάννα το βράδυ της Κυριακής. Διατίθεται ο κύριος Διαμαντόπουλος, η ΑΕΚ επέστρεψε σήμερα από την Πορτογαλία, θα ετοιμαστεί και αύριο θα αφήσει τα Γιάννα για τον αγώνα της Κυριακής. Είπαμε διατίθεται ο κύριος Διαμαντόπουλος από το σύνδεσμο Αρκαδίας. Φύλαθοι βέβαια δεν απαγορεύεται, δεν θα υπάρχουν. Και Βαγγέλη, μια και το λες, το έλεγα και εγώ προχθές, αλλά εσύ έτσι είχες υποχρέωση, δεν μπορούσες να είσαι μαζί μας. Θυμάσαι που το συζητάγαμε τη Δευτέρα και λέγαμε χαρακτηριστικά ότι πάει να περάσει μια απόφαση και έχει γίνει μια εισήγηση από τον κύριο Αυγενάκη και τον κύριο Χαρδαλιά να μπει το 10% των φιλάθλων μέσα στα γήπεδα και στα ευρωπαϊκά παιχνίδια, αλλά και στο εγχώριο πρωτάθλημα. Όμως άμεσα την επόμενη μέρα, λες και μας άκουγε, ο Πρωθυπουργός πήρε θέση και είπε όχι, είναι δύσκολα τα πράγματα. Κοίταξε, εγώ σου είχα πει και στην εκπομπή της περασμένης Παρασκευής και τη Δευτέρα που είχαμε μιλήσει, ότι βάσει ας πούμε των όσων βλέπουμε στους αγώνες, mm-hmm. τη συμπεριφορά δηλαδή που έχουν οι φίλαθλοι, είχα εκφράσει επιφυλάξεις μου, βάζοντας πάντα κάτω την κοινή λογική. Όχι, δεν χρειάζεται να έχεις ιδιαίτερες γνώσεις, την κοινή λογική να βάλεις κάτω. Αυτοί οι 3.500 που θα πήγαινα σε ένα γήπεδο, ας πούμε στην Τούμπα ή στο Καραϊσκάκι, όταν έπαιζε Ολυμπιακός ΠΑΟΚ ή ΠΑΟΚ Ολυμπιακός ή Άρης ΠΑΟΚ ή ΠΑΟΚ Άρης, αυτοί οι 3.500 θα κρατούσαν αποστάσεις. Όταν έβαζε ένα γκολ ο ΠΑΟΚ, ας πούμε, όταν θα είχαν ένα γκολ, δεν θα πανηγύριζαν όλοι μαζί. Θα περίμεναν, ας πούμε, στην έξοδο του γηπέδου της Τούμπας να φύγουν ένας-ένας, να έχουν τα 2 μέτρα απόσταση ή να μπουν ένας-ένας. Και δεν είναι μόνο, ας πούμε, ότι θα μπορεί να δημιουργηθεί ένας συνωστισμός στο γήπεδο. Είναι και στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Πώς θα φύγουν αυτοί οι φίλαθλοι? Πώς έφυγαν, ας πούμε, να πάνε από την Τούμπα στο Κορδελιό, στη Δυτική Θεσσαλονίκη ή το αντίθετο, ή ας πούμε στον Πειραιά, να φύγουν από το Καραϊσκάκι και να πάει ο άλλος, ας πούμε, στην Ελευσίνα ή οπουδήποτε αλλού διαμένει. Θα είχαμε δηλαδή συνωστισμό και στα τρόλεϊ και στα αστικά και στον ηλεκτρικό και στο μετρό. Δηλαδή το πρόβλημα είχε δύο βάσεις, δεν ήταν μόνο στο γήπεδο η συμπεριφορά. Ήταν ότι θα υπήρχε επιδείνωση, συνωστισμός και στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Εγώ αυτό είδα, ας πούμε, και εξέφρασε επιφυλάξεις μου, λέω ότι είναι δύσκολα και ασφαλώς πολύ ορθά ο κύριος Πρωθυπουργός
έκανε επέμβαση και το απέτρεψε αυτό. Δηλαδή δεν ξέρω πώς το είχε δει ο κύριος Σαββιανάκης ότι μπορεί να είναι ο κόσμος στο γήπεδο. Μακάρι δηλαδή, ποιος δεν θα το ήθελε να υπήρχαν αυτές οι συνθήκες να ήταν φιλαθλοί, αλλά δεν γίνεται. Δεν θα πειθαρχήσουν αυτοί οι οπαδοί. Και μην νομίζεις τα εισιτήρια θα τα έπαιρνε, ας πούμε, τα παιδιά του σχολείου ή οι οικογενειάρχες που θα τα έπαιρνε οι συνδεσμίτες. Ας λένε, ας πούμε, ότι θα ήταν ηλεκτρονικά τα εισιτήρια. Mm-hmm. Θα έβαζαν μια ηλεκτρονικά, θα τα έπαιρναν από τους συνδέσμους. Πάλι μέσω διαδικτύου. Οι συνδεσμοί θα τα έπαιρναν. Εσύ πιστεύεις ότι θα χτυπούσε κόρνερ τώρα στο Καραϊσκάκι και ο ΠΑΟΚ στη γωνία και δεν θα πήγαιναν εκεί στη γωνία οι φίλοι να βρίσκουν τον σπέτσο ΠΑΟΚ του Ολυμπιακού ή το αντίθετο στο Συντούμπα. Τέλος πάντων, αυτό δεν έχει τελειώσει. Mm-hmm. Μακάρι δηλαδή. Με το θέμα της υγειονομικής κρίσης να πάμε πάρα πολύ καλά, να προσέχουμε όλοι για να δούμε και κόσμο στα γήπεδα. Τώρα, να πούμε Έλληνα και δεν ξέρω αν έχουμε άλλο χρόνο, να πούμε και λίγα λόγια για τη Δέλτα Εθνική. Mm-hmm. Και εδώ θα γίνουν ενδιαφέροντα παιχνίδια. Έχουμε τη δεύτερη αγωνιστική. Η Θεία Λακατσικά θα παίξει στο Αγρίνιο με τον Παναγρυνιακό. Ο Παναγρυνιακός ξεκίνησε πολύ καλά. Κέρδισε 5-1 την περασμένη Κυριακή την ομάδα της Κασιόπης. Ένα μάτς δεν θα γίνει το μάτς, η Πρέβες δεν θα παίξει γιατί ήταν να παίξει στην Καστοριά με το Μέγα Αλέξανδρο Καλυθέας, αλλά επειδή στην Καστοριά είναι στο κόκκινο, mm-hmm. υπάρχει lockdown, ας πούμε, οπότε το μάτς αυτό έχει αναβληθεί, θα γίνει σε άλλη ημερομηνία. Επίσης ένα πολύ ενδιαφέρον μάτς είναι στη Λευκάδα, θα παίξει ο Τηλικράτης με τον Αχαίροντα Καναλακίου, δύο ομάδες οι οποίες θα διεκδικήσουν ακόμα και την πρώτη θέση. Η Αναγέννηση Άρτας που και αυτή κέρδισε εδώ στα Γιάννηνα την περασμένη Κυριακή την Κατσικά θα υποδεχθεί τον Άγιο Μαθαίο και έρχεσαι με στόχο να πάρει το διπλό, να πάρει τη δεύτερη νίκη. Καλό μάτς θα γίνει και στο Μανασιδάκι της Ατολοκαρανίας, εκεί που υπάρχουν τα ωραία πανηγύρια κάποτε που υπήρχαν, ας πούμε, και τα κρύα νερά, θα υποδεχθεί η Θύελλα το Μεσολόγγι. Mm-hmm. Και επίσης στη Λευκή με στην Κέρκυρα θα πάει να παίξει ο Αβρακικός Σολοτρού. Αυτά είναι τα μάτς. Βέβαια έχουμε αναβολές και στη Σούπερ Λίγκα. Δεν θα γίνει το μάτς ΠΑΟΚ Ολυμπιακός, γιατί είχαν λόγω των υποχρεώσεων που είχαν στην Ευρώπη. Και αναβλήθηκε το μάτς Λάρισα Άρης λόγω των προσβάτων κορονοϊού που είχε η ομάδα της Θεσσαλονίκης. Μάλιστα. Μάλιστα. Αυτά όσον αφορά. Επίσης δεν θα έχουμε ποδόσφαιρο. Για το ερασιτεχνικό έχουμε εικόνα, Βαγγέλη. Όχι, είναι η Τρίτη Κυριακή που δεν θα γίνουν αγώνες. Μάλιστα. Είχε πάρει από την Τρίτη ακόμα η Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Επίρου, πήρε απόφαση mm-hmm. ούτε αυτό το Σαββατοκύριακο θα γίνουν αγώνες και τα πρωταθλήματα Α, Β και Γ κατηγορίας της ΕΨΥΠ. Μάλιστα. Είναι Τρίτη Κυριακή που εντάξει, καλά να είμαστε και υπάρχει χρόνος να γίνουν σε κάποια άλλη, ας πούμε, ημερομηνία, Τετάρτες. Άλλωστε οι άνθρωποι που υπηρετούν το ερασιτεχνικό το κάνουν επειδή το αγαπάνε. Τις περισσότερες φορές είναι ελάχιστοι αυτοί που πληρώνονται και βγάζουν έτσι ένα χαρτζιλί. Σωστά έπραξε τώρα η ΕΨΥΠ, σωστά έπραξε, γιατί δεν υπάρχει κανένας λόγος τώρα να βάλεις όταν, ας πούμε, η περιοχή είναι στο πορτοκαλί και έχουμε τόσα κρούσματα και, ας πούμε, είμαστε σε μια κατάσταση πολύ κρίσιμη. Mm-hmm. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να βάλεις τον κόσμο να μετακινείται με αυτοκίνητα, με οτιδήποτε, ας πούμε, για να παίζει ποδόσφαιρο. Mm-hmm. Δεν είναι. Τη στιγμή που στο κάτω-κάτω ούτε υπάρχει κανένα καλεντάρι και να πεις ότι πρέπει να βγει ο πρωταθλητής της ΕΨΥΠ το Μάρτιο, γιατί θα παίξει το Champions League και θα παίξει το Europa League στο Euro που θα γίνει το χρόνο του 2021 εδώ, και το Μάρτιο και τον Μάιο να τελειώσουν τα παιχνίδια, και τον Ιούνιο δεν θα υπάρχει κανένα πρόβλημα ουσίας δηλαδή. Άρα σωστά νομίζω ενήργησε η ΕΨΥΠ, και αν, ας πούμε, συνεχιστούν τα πράγματα αυτά, θα δουν και στη ΓΑΜΑ Εθνική, ας πούμε, κατά πόσο εφαρμόζεται από τα υγειονομικά πρωτόκολλα και κατά πόσο, ας πούμε, δεν υπάρχουν κρούσματα κορονοϊού. Mm-hmm. Γιατί και σε άλλες περιοχές υπήρξε και στη ΓΑΜΑ Εθνική κρούσματα, από ό,τι είχα διαβάσει. Και στο ερασιτεχνικό υπήρξαν. Ας πούμε, η Πρέβεζα την περασμένη Σαββατοκύριακο δεν έγιναν αγώνες, γιατί υπήρξε κρούσμα κορονοϊού σε ποδοσφαιριστή ομάδας της ΕΨ Πρέβεζας, Πρέβεζ Λευκάδας. Έτσι είναι. Έτσι πάνω απ' όλα προέχει να μιλήσουμε ότι η υγεία. Έτσι είναι. Ναι, εκεί είναι όλα τα υπόλοιπα. Έχεις απόλυτο δίκιο. Ένα τελευταίο, επειδή στέλνουν μηνύματα φίλοι τηλεθεατές, τι ώρα παίζει ο Παζιάννενα? 8.30 ώρα παίζει την Κυριακή. Mm-hmm. Και θα πρέπει να πω ότι σήμερα λύγει και η προθεσμία, η μεταγραφική, η προθεσμία των μεταγραφών για ελεύθερους ποδοσφαιριστές. Μέχρι σήμερα δηλαδή οι ομάδες μπορούσαν να πάρουν ποδοσφαιριστές που ήταν ελεύθεροι.
Ο ΠΑΣ βέβαια δεν κινήθηκε να πάρει ποδοσφαιριστή. Νομίζω ότι αν χρειαστεί θα κάνει κάποια μεταγραφή τον Ιανουάριο, αν χρειαστεί κάποιο ποδοσφαιριστή. Επί του παρόντος θα πορευτεί με τους υπάρχοντες ποδοσφαιριστές. Θα δει πώς πάει η ομάδα, πώς δένει και αν δουν ότι έχουν κάποιες ελλείψεις, ότι κάπου έτσι κάτι προβληματίζει τον κύριο Γιαννίκη, θα εισηγηθεί φαντάζομαι να πάρει κάποιο παίχτη το Γενάρη. Μάλιστα. Εννοείται, εντάξει, ανάλογα πώς θα πάει η ομάδα, τι ελλείψεις θα υπάρξουν, τι εισηγήσεις θα κάνει ο προπονητής και η διοίκηση ανάλογα θα κινηθεί. Μάλιστα, υπήρξε χθες σήμερα, μόνο χθες έγινε μια μεταγραφή, ο Κλάους Αθανασιάδης που είχε παίξει παλιά στον ΠΑΟΚ, στον ΠΑΣ Γιάννα, που τον φέραμε εδώ σαν να αντικαταστήσει τον Πέτρο Κόντε, αλλά ούτε ένα γκολ δεν έβαλε, ας πούμε. Σημάδευε στα Περιστέρια. Έχει πάει στον Απόλλωνα Λάρισας. Θα παίξει γάμα στην Super League 2. Mm-hmm. Εκείνο και ο Μόρας και κάποιοι άλλοι ποδοσφαιριστές. Εντάξει, τώρα ο ΠΑΣ έκανε κάποιες μεταγραφές. Από αυτούς τώρα περιμένουμε, ας πούμε, τον Ντομίνγκεθ, ο οποίος δεν έπαιξε στη Ριζούπολη, γιατί είναι τραυματίας και ακόμα είναι αφίβολη η συμμετοχή του στον αγώνα με την ΑΕΚ. Αλλά ακόμα ο Ντομίνγκεθ δεν έδειξε δηλαδή το πραγματικό του πρόσωπο. Δηλαδή δεν έδειξε ούτε το 30%, 40% δεν απέδωσε αυτά που μπορεί. Γιατί ένα ποδοσφαιριστής ο οποίος έπαιξε, ας πούμε, πολλά χρόνια στο ισπανικό ποδόσφαιρο, έπαιζε πέρυσι στην Στουρμ Γκρατς στο αυστριακό ποδόσφαιρο, είναι καλός παίχτης, αλλά ακόμα δεν προσαρμόστηκε. Σιγά σιγά θα περιμένουμε και από τον Μπρένερ, που είναι τελευταία μεταγραφή, Αργεντινός, που ήταν συμπαίχτης με τον Εραμούσπε. Θα περιμένουμε και αυτό, και αυτός ακόμα, εντάξει, το παιδί έπαιξε 2 δεκάλεπτα, ας πούμε, δεν μπορεί να περιμένεις ένα παίχτη τόσο ξαφνικά που ήρθε από μια άλλη ομάδα, από μια άλλη Ήπειρο, ξαφνικά να παίξει μπάλα. Και αυτός είναι παίχτης που θα τον περιμένουμε για το μέλλον. Ο Κάργας βέβαια ξανακέρδισε τη θέση του δίπλα στον Παντελάκη στο κέντρο της άμυνας. Ο Εραμούσπε καλός είναι, αλλά εντάξει, είχε κάποια λάθη στο Βόλο. Γι' αυτό και ο κύριος Γιαννίκης στην Ριζούπολη προτίμησε τον Κάργα να παίξει στόπερ μαζί με τον Παντελάκη και άφησε στον πάγκο τον Αργεντινό αμυντικό. Και αυτός έχει ακόμα πολλά περιθώρια βελτίωσης. Είναι αυτό που είπαμε και προηγουμένως, ότι οι ποδοσφαιριστές αυτοί ήρθαν σταδιακά στην ομάδα. Οι περισσότεροι δεν έκανε προετοιμασία. Οπότε θέλουν ένα χρόνο προσαρμογής. Σιγά σιγά, όσο περνάει ο καιρός, πιστεύω τα πράγματα θα πηγαίνουν καλύτερα στον ΠΑΣ Γιάννινα. Και εμείς αυτό πιστεύουμε, και αν παίξουν όπως παίξαν έτσι προχθές, το μεγαλύτερο, τουλάχιστον στη μεγαλύτερη διάρκεια του αγώνα, νομίζω ότι θα δέσει καλά η ομάδα και θα φέρει και αποτελέσματα το όλο τύπο. Θα έχουμε και αγώνες των ομάδων νέων, όπου και αυτές οι ομάδες πηγαίνουν καλά. Αύριο Σάββατο έχουμε τον αγώνα της ΚΑΠΑ 19, θα παίξει ΠΑΣ Γιάννινα ΑΕΚ στις 12 το μεσημέρι, και η ΚΑΠΑ 17 θα παίξει την Κυριακή στο γήπεδο Τριαδρίας με την ομάδα του Άρη. Πρέπει να πω ότι ξεκίνησε πολύ καλά και η ΚΑΠΑ 19 έχει καλούς ποδοσφαιριστές, αλλά και η ΚΑΠΑ 17 τα πάει πάρα πολύ καλά, τα πάει περίφημα θα έλεγα. Mm-hmm. Και μάλιστα παίζει αγώνα ντέρμπι με τον Άρη στη Θεσσαλονίκη, η ομάδα του Μιχάλη Μπόλου, που είναι στις πρώτες θέσεις, διεκδικεί δηλαδή την πρώτη ή δεύτερη θέση για να πάει να παίξει και στο Final Four, όταν θα γίνει τελική φάση στο τέλος του πρωταθλήματος. Εντάξει, είναι καλό ο ΠΑΣ Γιάννινα να έχει καλούς ποδοσφαιριστές. Βέβαια, πολλοί λένε ότι στις ομάδες νέων δεν έχει σημασία το αποτέλεσμα, σημασία έχει, ας πούμε, να δουλεύονται καλά οι ποδοσφαιριστές. Αλλά εντάξει, όταν παίζεις ποδόσφαιρο, δεν μπορεί να πεις στα παιδιά ότι μην παίρνετε και αποτέλεσμα. Mm-hmm. Όταν, ας πούμε, υπάρχει ένας αγώνας ποδοσφαιρικός, υπάρχει και το πάθος και το αποτέλεσμα. Είναι λογικό αυτό. Μάλιστα και κάποιοι άλλοι προπονητές παλιότερα, και ο κύριος Γιαννίκης είναι της άποψης αυτής, θα πρέπει δηλαδή ακόμα και στα φιλικά παιχνίδια οι ομάδες να έχουν νοοτροπία νικητή, να κυνηγούν το αποτέλεσμα. Βέβαια, στις ομάδες νέων θα πρέπει πρώτα να παίζουν καλό ποδόσφαιρο, να μαθαίνουν το σωστό ποδόσφαιρο από τους προπονητές τους και να κυνηγούν το αποτέλεσμα. Βέβαια, αν παίζουν όμως ποδόσφαιρο σκοπιμότητας, νομίζω αυτό δεν είναι καλό. Άρα, αν παίζουν όμως ποδόσφαιρο σωστό και ποδόσφαιρο το οποίο έχει δουλευτεί στις προπονήσεις από τους coach, αυτό είναι καλό, γιατί θα πάνε με καλά στοιχεία και στη μεγάλη ομάδα στη συνέχεια. Όπως φέτος ο Μπαζιάννη, υπάρχουν πάρα πολλοί παίχτες που βγήκαν από τις υποδομές. Είναι ο Λόλης, είναι ο Γροζάνης, είναι ο Πίλιος, είναι ο Λιάσος. Ποδοσφαιριστές οι οποίοι είναι πάρα πολύ καλοί και έχουν μέλλον μπροστά τους. Μπορεί να παίξουν πάρα πολύ καλά. Μάλιστα. Μένει να δούμε τι θα γίνει στον αγώνα μεθαύριο, και εδώ θα είμαστε από Δευτέρα να τα ξαναπούμε, Βαγγέλη.
Έγινε, εντάξει. Να είσαι καλά, σε ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Καλό μεσημέρι. Καλό Σαββατοκύριακο σε όλους. Να είσαι καλά, καλό Σαββατοκύριακο. Λοιπόν, αυτά από το κομμάτι της αθλητικής ενημέρωσης. Θα πάμε όπως κάθε Παρασκευή για να κλείσουμε όπως σας έχω υποσχεθεί όμορφα την εβδομάδα μας. Έτσι την ανοίγουμε, έτσι και την κλείνουμε. Έχουμε επιλέξει με τον Γιώργο Τομέγα, τον ειδικό συνεργάτη της εκπομπής μας, να σας παρουσιάζουμε ειδήσεις, διάφορες ειδήσεις από τον κόσμο, από τη χώρα μας και τον κόσμο, παράξενα του κόσμου, περίεργα του κόσμου ή πράγματα που κάποιοι δεν θα έχουμε ποτέ τη δυνατότητα να τα συναντήσουμε, όσο κι αν αγαπάμε τα ταξίδια, όσο κι αν έχουμε επισκεφθεί διάφορα μέρη ή θέλουμε να επισκεφθούμε διάφορα μέρη του κόσμου, πολλά παράξενα και περίεργα δεν θα τα συναντήσουμε ποτέ από κοντά. Όμως, γι' αυτό το λόγο είμαστε εμείς εδώ με τον Γιώργο Τομέγα, να σας ταξιδέψουμε και φυσικά να κλείσουμε την εβδομάδα μας και με ένα ωραίο βιντεάκι που έχει να κάνει έτσι με τους αγαπημένους τετράποδους φίλους μας. Μας λέγατε και την προηγούμενη φορά ότι θα θέλατε να βλέπετε από εμάς περισσότερα έτσι αστεία βιντεάκια. Λοιπόν, ο Γιώργος είναι μαζί μας. Πολύ ωραία. Πάμε να τον καλησπερίσουμε. Γιώργο, χαίρετε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Σαββατοκύριακο έρχεται χαρούμενο. Θα κλείσουμε πάρα πολύ ωραία με ωραία θεματάκια. Θα πάμε στην Αιθιοπία, όπου θα δούμε μια φυσική πισίνα στην έρημο. Μάλιστα. Για πάμε, λοιπόν, να τη δούμε. Για πάμε. Μια πίστευτη ανακάλυψη έκανε μια ταξιδιώτη στην Αιθιοπία, όπου βρέθηκε να κολυμπά σε μια φυσική πισίνα που βρίσκεται στη μέση της ερήμου. Συγκεκριμένα, η Μπρίτσετ βρέθηκε στη χώρα και ανακάλυψε τη συγκεκριμένη πισίνα σε μια περιοχή που ονομάζεται Ντανακίλ. Αυτή αποτελεί ένα γεωλογικό θαύμα, αφού στο συγκεκριμένο σημείο βλέπουμε μόνο ερήμους και θερμές πηγές. Μα μπορεί να περπατάς και να διασχίζεις χιλιόμετρα, δεκάδες χιλιόμετρα την έρημο και να μην βρίσκεις ούτε μία σταγόνα νερό. Αυτό είναι κυριολεκτικά μία όαση μέσα στην έρημο. Ακριβώς. Αξίζει να σημειωθεί, Έλενα, ότι στην συγκεκριμένη αυτή τοποθεσία έχει ελάχιστες βροχές καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου, πράγμα που κάνει την συγκέντρωση των υδάτων ακόμα πιο δύσκολη. Αλλά η φύση είναι τεράστια και μπορεί να κάνει θαύματα. Μάλιστα. Πού θα μας πας μετά? Θα φύγουμε, θα πάμε γενικά στον ευρύτερο κόσμο. Και θα πάμε λίγο να το διασκεδάσουμε κιόλας λίγο. Δίσεκτα έτη. Γιατί θεωρούνται χρυσούζυτα? Κοίταξε. Λοιπόν, εγώ, εσύ είσαι άνθρωπος της Εκκλησίας. Ναι. Και εγώ. Η Εκκλησία μας λέει ότι δεν υπάρχουν δίσεκτα έτη. Μάλιστα, κάποια ζευγάρια δεν θέλουν να παντρεύονται δίσεκτα έτη. Αλλά αν ένα δίσεκτο έτος είχε πρόσωπο, αυτό θα ήταν το 2020. Με όλα αυτά τα τεινά που μας έχουν βρει. Συμφωνώ. Για πάμε λοιπόν. Εδώ θα εξηγήσουμε μία παράδοση πώς έχει εξελιχθεί. Από πού ξεκίνησε αφορά... δηλαδή και θεωρούνται οι χρονιές αυτές δίσεκτες. Ακριβώς. Για πάμε να δούμε. Να πούμε, δίσεκτα χαρακτηρίζονται καταρχάς τα έτη που έχουν 366 μέρες αντί για 365. Αυτό συμβαίνει διότι η ετήσια περιφορά της Γης γύρω από τον ήλιο δεν έχει διάρκεια 365 ημερών, αλλά έχει 365 ημερών, 6 ωρών, 9 λεπτών και 9 δευτερολέπτων. Άρα δηλαδή περίπου πάμε λίγο μισή μέρα παραπάνω. Η ιστορία της Χρυσουζιάς φαίνεται πως ξεκίνησε το 600 π.Χ. όταν οι Ρωμαίοι έφτασαν να γιορτάζουν τις καλοκαιρινές γιορτές του θερισμού μέσα στο ημερολογιακό χειμώνα και αποφάσισαν να λάβουν δράση για να αποτρέψουν την κατάσταση. Τη λύση βέβαια βρήκε ο Ιούλιος Κέσαρας, προσθέτοντας στο ημερολόγιο ορισμένες μέρες σε κάθε έτος, ώστε να συμβαδίσει η μέτρηση του χρόνου με τις εποχές. Την αποστολή αυτή την ανέθεσε σε κάποιους ιερείς τοπικούς εκεί, οι οποίοι όμως εκμεταλλεύτηκαν αυτό το προνόμιο, πρόσθεσαν μέρες αναλόγως του συμφέρον τους, με σκοπό να παραμένουν περισσότερο στην εξουσία οι ευνοούμενοι τους. Και είχαν φτάσει οι μέρες να φτάνουν έως 450 το χρόνο. Όταν ο Κέσαρας αντιλήφθηκε ότι οι προσπάθειες που απέβησαν άκαρπες, ανέθεσε τη λύση του προβλήματος σε φιλόσοφους και μαθηματικούς. Αυτό που βρήκε τη λύση ήταν ο Έλληνας αστρονόμος Σωσιγένης,
ο οποίος πρότεινε να υιοθετήσει το ημερολόγιο του Πτολεμαίου του Τρίτου, δηλαδή αυτό που ισχύει και σήμερα. Γιατί όμως τώρα θα πούμε θεωρούνται χρυσούζοι κατά δύστα έτη. Γιατί? Αργότερα οι Ρωμαίοι φαίνεται πως αποφάσισαν να αφαιρέσουν άλλη μία μέρα από το Φεβρουάριο για να τη μεταφέρουν στον Αύγουστο προς τιμήν του αυτοκράτορά τους. Και αυτός φαίνεται λοιπόν ότι είναι ο λόγος, ο δεύτερος μήνος του χρόνου έχει μια μέρα λιγότερη. Μάλιστα, το να αφαιρέσουν τελικά μια μέρα από το Φεβρουάριο δεν ήταν τυχαίο, καθώς ο μήνας αυτός ήταν ο μήνας των νεκρών, της μετάνοιας και του ηθικού τους απολογισμού. Όσον αφορά το Φεβρουάριο και έχοντας υπόψη τις λαϊκές δοξασίες, οι Ρωμαίοι πίστευαν ότι τον μήνα της εξηλαίωσης κυκλοφορούσε ανάμεσά τους ο Άδης, ο οποίος μοίραζε δεινά στη δύστυχη ανθρωπότητα. Γι' αυτό και το μήνα δεν το ξεκινούσαν με εργασίες, όπως η φύτευση αμπελιών και η θεμελίωση σπιτιών ή γάμων. Όταν οι Έλληνες κατακτήθηκαν από τους Ρωμαίους μια σειρά παραδόσεων, κληρονόμησε η κουλτούρα του λαού μας, ανάμεσά τους και το χρυσούζικο δίσεκτο έτος. Βέβαια οφείλουμε να τονίσουμε ότι ανά τα χρόνια δεν έχει παρατηρηθεί κάποια παραπάνω κακοτοικία ή δυσάρεστα γεγονότα κατά τα δίσεκτα έτη. Πλην από το 2020. Εντάξει. Θα πούμε δηλαδή ότι είναι λίγο ένας μύθος όλο αυτό. Ίσως ναι. Είδες πώς ξεκίνησε. Ξεκίνησε από κάποιους ανθρώπους που θέλησαν να πάρουν παραπάνω ημέρες για να έχουν περισσότερες ημέρες στους θόκους, δηλαδή στους θρόνους τους, στην εξουσία. Μετά το πήγαν αλλού. Το μυαλό του ανθρώπου κάνει συνειρμούς και βρίσκει προβλήματα εκεί που δεν υπάρχουν πολλές φορές. Όμως καλά το λες και σε είδα όταν μας μετέφερες την είδηση γελούσες. Δεν μας φταίει ούτε το έτος αν είναι δίσεκτο. Οι πράξεις μας φταίνε σε πολλές περιπτώσεις. Ακριβώς, ακριβώς, Ελενάκη. Για πάμε μετά, που θα μας πας. Παραμένουμε στον ευρύτερο κόσμο να μάθουμε κάτι που δεν ξέρουμε. Γιατί οι πτήσεις διαρκούν περισσότερο από τη διάρκεια του 70, τη δεκαετία του 70. Μπορεί να ακούγεται αρκετά παράδοξο, αλλά σε πολλές περιπτώσεις τα σημερινά αεροπορικά ταξίδια είναι πιο αργά από ό,τι στη δεκαετία του 70, παρά τις προόδους της αεροδυναμικής και του σχεδιασμού του κινητήρα τους. Για παράδειγμα, μία συνεχόμενη πτήση από τη Νέα Υόρκη στο Χιούστον του Τέξας διαρκεί σήμερα περίπου 3 ώρες και 50 λεπτά. Ωστόσο, η ίδια πτήση το 1973 θα διαρκούσε 2 ώρες και 37 λεπτά. Αντίστοιχα, η πτήση από Λονδίνο στο Εδιμβούργο διαρκεί περίπου 10 λεπτά περισσότερο από ό,τι διαρκούσε στα μέσα της δεκαετίας του 90. Μάλιστα. Να πούμε ότι η κύρια αιτία της επιμήκυνσης της διάρκειας των ταξιδιών είναι το κόστος των καυσίμων. Βέβαια. Οι αεροπορικές εταιρείες προτιμούν να μεγαλώνουν σε διάρκεια της πτήσης για να εξοικονομήσουν χρήματα. Οι τιμές των καυσίμων έχουν πολλαπλασιαστεί σε σχέση με αυτές που ίσχυαν πριν μερικές δεκαετίες και είναι ο μεγαλύτερος πονοκέφαλος για τις αεροπορικές εταιρείες. Να πούμε ότι το 2008 μια μεγάλη αεροπορική εταιρεία των Ηνωμένων Πολιτειών δήλωσε ότι γλίτωσε περίπου 700 λίτρα καυσίμων σε μία πτήση από Παρίσι προς τη Νεάπολη. Όταν ο πιλότος μείωσε τη μέση ταχύτητα του αεροσκάφους από 542 μίλια την ώρα σε 532 μίλια την ώρα. Η μείωση της ταχύτητας αύξησε τη διάρκεια της πτήσης και 8 μόλις λεπτά, αλλά η αεροπορική εταιρεία εξοικονόμησε σχεδόν 300 λίρες Αγγλίας. Μπράβο. Έτσι τα αεροπλάνα δεν ακολουθούν τη συντομότερη διαδρομή προς τον προορισμό τους, αλλά μια προκαθαρισμένη πορεία που απαιτεί την κάλυψη μεγαλύτερης απόστασης. Επίσης να πούμε ότι η συμφόρηση σε κάποιο αεροδρόμιο προκαλεί καθυστερήσεις στη διαδικασία προσγείωσης, άρα όπως καταλαβαίνετε συμφέρουν όλους γενικά. Μάλιστα. Εγώ ήξερα ότι οι κήποι τώρα βρίσκονται στις βεράντες μας, στα μπαλκόνια, ενώ στους άβλους χώρους του σπιτιού μας ή στα χωράφια, στα χωριά μας, εξωτερικούς τέλος πάντων χώρους. Δεν ήξερα ότι ένας κήπος μπορεί να ζει στο κτίριο, στον τοίχο ενός κτίριου, σε ένα κτίριο, σε έναν τοίχο εξωτερικό. Για πάμε να δούμε τι μας έχεις ετοιμάσει. Λοιπόν, θα περάσουμε στην Ισπανία, όπου ο κήπος ζει στον τοίχο ενός κτίριου.
εμπνευστής και εκτελεστής της ίδιας ιδέας που βλέπουμε είναι ο αρχιτέκτονας Joyce Maria Horv, όπου το κτίριο στις φωτογραφίες που βλέπουμε είναι μια καινούρια παιδική βιβλιοθήκη σε πόλη της Ισπανίας. Ο κήπος στον τοίχο του εξαόρφου αυτού κτιρίου αποτελείται από δύο μεταλλικά πλαίσια τα οποία διατηρούν στη θέση τους το χώμα και τα φυτά. Εντάξει, είναι πανέμορφο όμως, Γιώργο, είναι πανέμορφο. Ακριβώς. Τα πλαίσια αυτά χωρίζονται σε κύβους, εντός των οποίων φυτεύονται διαφορετικά είδη φυτών. Η πίσω πλευρά των πλαισίων παρέχει εύκολη πρόσβαση στους εργάτες για την αντικατάσταση κάποιου τμήματος, αν χρειαστεί, ενώ μια αιωρούμενη εξέδρα στην μπροστινή πλευρά επιτρέπει εργασίες όπως κλάδεμα και φύτευση νέων σπόρων. Το πότισμα γίνεται από μια κατασκευή που βρίσκεται στην άκρη της οροφής, Έλενα. Νομίζω είναι εκείνο το... Έτσι, είναι ένα καταπληκτικό πράγμα. Μάλιστα. Ναι, ναι. Τι πανέμορφο είναι, είναι απίστευτο. Πού το σκέφτηκαν, αλήθεια, πού το σκέφτηκαν. Κοιτάξτε, εκεί στην Ισπανία, στη συγκεκριμένη πόλη, καταρχάς, δεν έχουν πάρα πολλές εκτάσεις. Mm-hmm. Όπως εμείς έχουμε. Εμείς είμαστε ευνοούμενοι σε πολλά πράγματα. Όπως είπαμε και στην προηγούμενη εκπομπή, στο νερό, στη φύση γενικά, τα οποία κάποιες πόλεις δεν έχουν ιδέα, έτσι. Μόνο όταν πάνε διακοπές. Και τώρα λόγω κορονοϊού νομίζω δεν πάνε πουθενά. Οπότε μένουν με τον κήπο στον τοίχο του κτηρίου. Μάλιστα. Γιώργο μου, μας έχεις ετοιμάσει και θα κλείσουμε έτσι. Θα αποχαιρετήσουμε τον κόσμο βλέποντας ένα πολύ όμορφο βίντεο. Έτσι θα κλείσουμε ευχάριστα την εβδομάδα μας με αγαπημένους τετράποδους φίλους που ακριβώς πραγματικά θα μας κάνουν να σκάσουμε στα γέλια. Είναι απίστευτες οι αντιδράσεις των μικρών μας φίλων. Όταν θέλουν μπορούν να γίνουν πολύ διασκεδαστικοί και πραγματικά οι καλύτεροι μας παρέα. Όσοι έχουν ζωάκια το γνωρίζουν. Πάμε λοιπόν να τους απολαύσουμε. Αφού σε ευχαριστήσουμε για τις ειδήσεις και το βίντεο, τα λέμε τη Δευτέρα. Ευχαριστώ εγώ πάρα πολύ. Καλό Σαββατοκύριακο. Να είσαι καλά. Φίλες και φίλοι, ευχαριστούμε και όλους εσάς που μείνατε και σήμερα συντονισμένοι μαζί μας. Καλό Σαββατοκύριακο. Τα λέμε εννοείται την ερχόμενη Δευτέρα. Λίγα λεπτά μετά τις 3. Πάμε να κλείσουμε απολαμβάνοντας το όμορφο βιντεάκι του Γιώργου. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Duke, do you want the ball?